Σιφάκο. Άρη, τι κάνεις, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα, ωραία. Πού βρίσκεσαι? Χώρα. Στη χώρα είσαι? Ναι. Εγώ σε περίπου κάνα 2 ώρα από τώρα θα προσγειωθώ στο αεροδρόμιο του Πυθαγορείου. Α. Με ένα Τσέσνα, ιδιωτικό αεροπλάνο. Ποιος σε φέρνει ρε μπαγάφα. Μ' ακούς ή τώρα βουβάθηκες, έμεινες κόκαλο? Μαλάκας έμεινα. Μαλάκας έμεινες. Θα με πάρεις βόλτα? Ναι, θα σε πάρω με τη φαντασία, ρε εσύ. Έρχομαι με το προσωμιωτή, θα έρθουμε με το Τσέσνα, το ψεύτικη πτήση, αλλά θα την κάνουμε να φαίνεται αληθινή. Ρε εσύ, που το είδα αυτό? Δεν το είδες? Το είδα σε κάποιο βίντεο, το είδα σε κάποιο βίντεο, αλλά είδα και ένα άλλο βίντεο του Σάριμπαρ. Του Σαριμπαλίδη, το ελικόπτερο. Ρε εσύ, είναι πολύ καλός κι αυτός. Ο Σαριμπαλίδης, θα τα πούμε άλλη ώρα. Λοιπόν, δεν είναι κατάλληλη, δεν είναι κατάλληλη. Σόπα, μη λες πολλά, μη λες πολλά. Λοιπόν, εμείς τώρα θα κάνουμε λοιπόν μία πτήση βέβαια προσομοίωσης, αλλά θα την κάνουμε να φαίνεται πραγματική. Σε πήρα έτσι για να γελάσουμε, να σου πω ότι έρχομαι σε Σάμο αεροπλάνο. Φυσικά δεν έρχομαι, που τέτοια τύχη. Αλλά θα έρθουμε με τη φαντασία μας. Θα πετάξουμε πάνω στα φάνητα που θα φαίνονται από κάτω όλα. Όταν ανεβάσουμε το βιντεάκι θα τα δεις. Ναι, ναι, θα το δούμε, θα το δούμε. Εντάξει, φιλαράκο, είσαι καλά κατά τα άλλα? Καλά μου, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Έγινε. Δόξα τω Θεώ, και πάει, ακούς? Ναι. Και πάει και πάρα πολύ καλά το κανάλι, πάρα πολύ. Να πάει, να πάει, στο εύχομαι. Λοιπόν. Ακούς τώρα, θα σου πάρουν μέρα 100 συνδρομητές. Μπράβο, μπράβο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά πάει καλά. Ωραία, μια χαρά. Λοιπόν, αφού το παλεύεις, γιατί να μην πάει καλά? Όταν προσπαθείς και παλεύεις κάτι, πάει καλά. Ναι. Άντε, θα τα πούμε, φιλάκια. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που με πήρες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ρε Ιωσήφ. Να σε καλά, Άρη, να σε καλά, αγόρι μου. Έλα, γεια, γεια. Γιώργο, καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, είπαμε να πετάξουμε σήμερα. Ναι, δεν χόρτασες με το. Δεν χόρτασα. Τώρα πάει. Τώρα που το έμαθα, θα πάμε όπου θες να πάμε. Λοιπόν, σήμερα κάνουμε μία πίστη Σάμο. Ναι. Θα φύγουμε από το αεροδρόμιο του Τατοίου. Το λατρευτό μας. Το λατρευτό μας. Εξήγησε γιατί δεν λέμε αεροδρόμιο Δεκελίας. Είναι αεροδρόμιο Δεκελίας. Ενώ η τοποθεσία είναι η Δεκελία. Συνήθως με το Δέλτα Εκοκύλο λέμε για το NDB της Δεκελίας. Ναι. Το αεροδρόμιο χαρακτηρίζεται διεθνώς, όπως το ξέρουμε και το γράφουμε και εμείς στα logbook μας, σαν Λίμα Γκολφ Τάγκο Τάγκο. Πάει αυτό, για να φύγουν τυχόν παρανοήσεις, γιατί κάποιος συνδρομητής είχε. Εντάξει, στο προηγούμενο βίντεο και είπε λάθος. Γυράσκω ή διδασκόμενος. Ναι, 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 ναι. Μπορεί και να έχει δίκιο. Εγώ λέω αυτό που γνωρίζω. Και εγώ αυτό γνωρίζω, γι' αυτό ήθελα να το ξεκαθαρίσουμε. Λοιπόν, θα πάμε λοιπόν σήμερα μία πτήση, θα κάνουμε μάλλον μία πτήση προσομοίωσης. Θα φύγουμε λοιπόν από το αεροδρόμιο Τατοίου και θα πάμε στη Σάμο. Ναι. Τι κάνουμε πριν ξεκινήσουμε μία πτήση? Θα την κάνουμε όσο μπορούμε πιο πιστή. Δηλαδή, παρόλο που είναι ψεύτικη, θα την κάνουμε να φαίνεται αληθινή. Ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν πρώτα από τον έλεγχο το προπτήσης που λέμε. Πριν από όλα αυτά, τον έλεγχο προπτήσης, πρέπει να έχουμε βάλει καλά στο μυαλό μας από πού θα πάμε, να το έχουμε σχεδιάσει, να ξέρουμε πόσα μίλια είναι, ώρες, χρόνους, έτσι ώστε να έχουμε στο μυαλό μας όλη τη διαδρομή. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αφού έχουμε καταθέσει ένα σχέδιο πτήσης κλπ. Αρκετές φορές στους χειριστές βοηθάει και το operation των αερολεσκών. Για αυτό το θέμα, κατατίθεται ένα σχέδιο πτήσης, μπαίνει ο χειριστής στο αεροδρόμιο, το αεροπλάνο έχει κλειστεί για αυτό, να το πούμε έτσι, και είμαστε τώρα αυτή τη στιγμή στο αεροδρόμιο και κάνουμε έναν έλεγχο σαν χειριστές, τι πρέπει να κοιτάξουμε για να πετύχουμε και να είμαστε ασφαλείς. Πάμε. Ωραία. Εδώ τώρα λόγω του χώρου θα αρχίσουμε από το μπροστινό μέρος. Ας πάμε λοιπόν στο μπροστινό μέρος του αεροσκάφους και θα τσεκάρω τα λάδια. Είναι μια διαδικασία που γίνεται ώστε τα λάδια μου να είναι σωστό προβλεπόμενο. Εδώ το λάδι στάζει. Να πούμε ότι έχουμε χαμηλό φωτισμό εδώ αναγκαστικά. Εντάξει. Δεν προβολή και τέτοια. Μια χαρά είναι. Εδώ αν δείξει μέσα, δείξει το drain. Ναι, δεν ξέρω πόσο θα φανεί. Πάμε μετά κάτω από εδώ. Θα βάλω το drain για να τρέξει το καύσιμο κάτω. Μάλιστα. Σωστά. Κάνουμε μια προσομοίωση ότι τρέχει το καύσιμο. Κάνουμε drain στο κατώτατο σημείο του κινητήρα. Κλείνουμε λοιπόν μετά από εδώ. Ερχόμαστε στο προστινό μέρος, τσεκάρουμε έλικαλες. Συγκεκριμένη μία γιατί είναι μονοκινητήριο το αεροπλάνο. Μονοκινητήριο, έτσι. Ελέγχουμε με οπτικό έλεγχο και με το χέρι μας το λουρί του alternator, ότι υπάρχει. Μάλιστα. Ωραία. Ερχόμαστε μετά γύρω-γύρω. Βγάζουμε τους σκάφους μας.
Remove before flight. Βεβαίως. Ας βγάλουμε και στο φυτό του. Εδώ θα κοιτάξουμε τη στατική να είναι καθαρή. Θα αρχίσουμε να κοιτάμε γύρω γύρω πετσίνια βέβαια και λοιπά. Όλοι έχει φύγει κάτι και λοιπά. Ναι. Ωραία. Τώρα εδώ δεν μπορούμε να δούμε τα flaps έξω από τα φτέρα, αλλά μπορούμε να τα δούμε μέσα από το αεροπλάνο. Είναι ένα οξύμορο τώρα της εικονικής πραγματικότητας. Ναι. Και ας μπούμε μέσα να δούμε άλλα πραγματάκια. Και καλό μας ταξίδι. Λοιπόν. Γιώργο, μπήκαμε στο αεροπλάνο. Μπήκαμε στο αεροπλάνο, καλώς τον. Βάλαμε τις ζώνες μας. Λοιπόν, και τώρα τι κάνουμε. Έχουμε πάρει καιρό, δεν θα έχουμε άσχημο καιρό. Ναι, ναι, ο καιρός από ό,τι είδα σε όλη τη διαδρομή είναι ήπιος. Δηλαδή μέχρι 10 κόμβους αέρα. Έχει από νοτιά. Ναι. Που σημαίνει ότι στο αεροδρόμιο Πυθαγορείου θα προσγειωθούμε από βοριά. Θα δούμε εκεί, ναι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Okay. Το βιβλιαράκι του αεροπλάνου βέβαια. Είναι που λέει όλα τα πράγματα μέσα για να κάνουμε το τσεκ. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι δεν είμαστε εκπαιδευτές. Ακριβώς, εσύ δηλαδή, γιατί εγώ δεν είμαι τίποτα. Ερασιτέχνες. Τα λάθη συγχωρούνται μέχρι σε ένα βαθμό. Από εκεί και πέρα είναι μοιραία. Σωστό. Εντάξει. Λοιπόν, είμαστε μέσα στο αεροπλάνο. Έχουμε both. Ανοίγουμε. Master on. Μίξη μέσα. Προπέλα. Είμαστε εντάξει. Είμαστε λοιπόν εδώ εντάξει. Μισό. Όπως λέγαμε λοιπόν είμαστε εντάξει. Το έχουμε βάλει στο simulator το GPS μας. Λοιπόν. Master on. Μίξη μέσα. Beacon on. Φωνάζουμε για προπέλα. Προπέλα. Και πήραμε μπρος. Ελέγχουμε. Να έχουμε τα ρολόγια μας τα πράσινα. Και ήρθε η στιγμή να πάρουμε την άδειά μας. Αυτή τη στιγμή το έχουμε βάλει το αεροπλάνο μέσα στο διάδρομο. Θα το είτε σχέρεξε η Αλφα Τάγκο Νοβέμπερ. Μας απαντάει ο άνθρωπος. Ναι, ναι. Στον 21 αυτή τη στιγμή για απογείωση για Σάμου. Προσοχή, δεν λέμε ποτέ απογείωση. Είναι το πρώτο λάθος που κάνει κάποιος. Ναι. Όταν πετάει, είμαστε έτοιμοι για αναχώρηση στον διάδρομο πάνω. Εντάξει, είναι ένα λάθος που συνήθως ακούγεται. Γιατί δεν πρέπει να πούμε απογείωση? Διότι είναι μια λέξη που μπερδεύει ο κόσμος και νομίζει ότι κάποιος του έχει πει για απογείωση και φεύγει. Απογείωση λέει μόνο ο πύργος. Μάλιστα. Εμείς είμαστε λέμε έτοιμοι για αναχώρηση, μόλις εξουσιοδοτηθούμε για απογείωση, τότε λέμε ελεύθερος για απογείωση. Εντάξει. Okay. Σηκώνουμε τα flaps μας. Τσεκάραμε τα flaps μας ότι είναι. Όπως βλέπεις, τα βλέπεις κανονικά από το πλάι σου. Τώρα είναι σηκωμένα. Οπότε μας έχει δώσει ο πύργος για απογείωση και είμαστε ελεύθεροι για απογείωση. Μας έχει δώσει στοιχεία ανέμου, έχουμε άπνοια αυτή τη στιγμή. Και σιγά σιγά πούμε κανονικά ότι ενώ η απόσταση αν την τραβήξουμε μια νοητή ευθεία πάνω στο χάρτη είναι 160 ναυτικά μιλιά, ναι. Εμείς δεν μπορούμε να πάμε έτσι. Ωραία. Έτσι δεν είπες. Είπες ότι δεν μπορούμε να πάμε πάνω από την Κεβία γιατί από εκεί είναι χώρος που πετάνε ελικόπτερα. Ναι, είναι μια ρούτα η οποία είναι στα 500 πόδια, δεν πηγαίνουν συνήθως και αεροπλάνα. Ναι. Εδώ τώρα τι γίνεται, αν πιάσεις το χειριστήριο ναι, ναι. Να πεις. Ναι. Βλέπεις ότι το αεροπλάνο σου κάνει κάποιες αναταράξεις και τις καταλαβαίνεις. Ναι. Εντάξει, έχω την αίσθηση, έχω ξαναπάει Cessna. Όχι βέβαια να κάνω όλες τις ενέργειες που κάνω. Αυτά τα ντουκ-ντουκ το βλέπεις είναι από το πρόγραμμα, ας πούμε. Μπράβο, το κάνει επίτηδες για να σε φτιάξει. Που καλό θα ήταν τώρα για το ταξιδάκι μας να τα βγάλουμε αυτά γιατί θα μας τσακίσει.
μία μικρή στροφή αριστερά για να πάμε για Χολαργό. Πολύ ωραία πάμε. Στα 2.500 θα σταθεροποιηθούμε. Εδώ μπροστά μας είναι το Ολυμπιακό στάδιο. Μπροστά μου αυτή τη στιγμή είναι ο Μητός. Αριστερά η Πεντέλη. Και από πίσω υπάρχει. Θα περάσουμε πάνω από τον Ιμητό προφανώς, ή όχι. Όχι, θα πάμε. Θα Χολαργό ελληνικό. Ανατολικό της Αιγίνης, από εκεί θα ζητήσουμε για πόρο. Άγιο Γεώργιο. Πώς το βλέπεις το τιμόνι, μάμ? Πολύ ωραίο. Άνοδος 80, πολύ σωστή. Okay. Έχουμε τριμάρει και αυτό. Και κάποια στιγμή βέβαια θα στα πάμε. Στα 2.500 θα... Ναι. Στα 2.500 θα σταματήσουμε. Και θα το ευθυγραμμίσουμε. Ναι. Πώς γίνεται αυτό, πώς ευθυγραμμίζουμε το αεροπλάνο, το φέρνουμε σε ευθεία οριζοντία πτήση? Ο μεγάλος δείκτης μόλις ακουμπήσει, όχι πριν, μόλις ακουμπήσει, τότε κρατάμε το αεροπλάνο εμείς με το χειριστήριο και προσέχουμε να μην έχουμε βαθμό ανόδου καθόλου. Δηλαδή τώρα θα το κρατήσεις μέσα, μόλις πάει 500, κράτησε το εκεί και μετά κυνηγάμε εντός εισαγωγικών αυτόν εδώ. Αυξάνει την ταχύτητα και μόλις αυξηθεί βάζουμε τις στροφές μας στις 2.200. Μετά αφήνουμε το αεροπλάνο να δούμε τι θέλει να κάνει. Δηλαδή αν έχει τάση για άνοδο ή κάθοδο, δηλαδή το σπρώχνουμε, το αφήνουμε τελείως. Τίποτα, ναι, ναι. Το αφήνουμε. Και τριμάρουμε γι' αυτό εδώ το ύψος. Τώρα σημαδεύουμε τον κάμπο της Αίγινας, τον... Τώρα πηγαίνουμε για το Χολαργό. Το Χολαργό. Έλα λίγο πιο αριστερά. Πολύ ωραία. Ο Χολαργός είναι εδώ λίγο πιο αριστερά, αλλά δεν πειράζει τώρα. Εμείς θα κλέβουμε λίγο στον δρόμο. Λοιπόν, το οδηγάω τώρα και έχω το τρακ του ανθρώπου πραγματικά κυβερνάει ένα αεροπλάνο. Και προσέχω τις κινήσεις μου, δηλαδή δεν είμαι χαλαρός. Έχει υπόψη ότι και εγώ αυτή τη στιγμή αισθάνομαι ένα πολύ μεγάλο άγχος. Απίστευτο είναι αυτό, το συνέστημα. Γιατί δεν το περίμενα. Γιατί δεν είναι μόνο ότι είμαστε αυτή τη στιγμή εμείς οι δύο. Μπορεί κάποιος να κοιτάει αυτή τη στιγμή και να λέει: Όπου αυτά γίνονται και απάνω. Βλέπεις τα κλωτσίματα που σου κάνει. Τα βλέπω, ναι, αλλά το επαναφέρω, ναι. Οπότε κοιτάς και το υψόμετρό σου. Ωραία, βλέπεις ότι με το που σήκωσε μούρι που λέμε το αεροπλάνο, κατευθείαν η ταχύτητα έπεσε. Ναι. Να πούμε ότι ήθελα πολύ να την κάνουμε την πτήση αυτή να πετάμε κυρίως πάνω από, όχι τόσο από θάλασσα συνεχώς, να πετάμε πάνω από στεριές, ώστε να δείξουμε ότι σε περίπτωση που κάτι συμβεί στην κινητήρα μπορούμε κάπου να προσγειωθούμε. Ναι. Γιατί διαφορετικά στη θάλασσα είσαι χαμένος αν πετάσεις πάνω από πέλαγος που είναι πολλά μίλια από απόσταση. Ακριβώς. Εγώ εν τω μεταξύ θα σου κάνω 2-3 διορθώσεις έτσι ώστε να ερχόμαστε. Ναι, κάτω, γιατί δεν ξέρω ακριβώς πού πάμε. Ναι, δεν ξέρω ακριβώς τη διαδρομή. Ωραία. Εδώ λοιπόν που έχουμε το GPS μας μπορούμε να ορίσουμε τη διαδρομή και να πούμε επόμενο σημείο ελληνικό. GoTo. Και ξέρουμε τώρα ότι ακολουθούμε αυτή τη ροζ γραμμούλα. Εμείς είμαστε εδώ. Okay. Τα ταχύτητά μας είναι αυτή. Το ύψος μας είναι αυτό. Και το σημείο που θα φτάσουμε χρονικά είναι σε 4 λεπτά. Να πούμε τώρα ότι δυστυχώς δεν έχουμε δυνατότητα, επειδή οδηγώ δηλαδή, δεν έχω δυνατότητα να τραβάω από την κάμερα και να δίνω λεπτομέρειες αυτά που δείχνεις όλα, αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Ό,τι πιάσει πίσω. Ό,τι πιάσει πίσω κάμερα, ναι. Οπότε το σημείο μας είναι στο ροζ, δηλαδή που ουσιαστικά πάμε εδώ στο ελληνικό μπροστά, όπου σημαδεύουμε το αεροπλάνο. Βέβαια για όλα αυτά τώρα, κάποιος πρέπει να κάτσει πίσω και να μας κάνει τον πύργο και να αρχίσουμε να γυρίζουμε εμείς, συγγνώτες κλπ. Σωστό. Τώρα επειδή έχω χρησιμοποιούμε και οι δύο τα ακουστικά, θα κάνουμε εικονικά το πύργο. Ναι. Έχουμε φτάσει ήδη σε αυτό το σημείο, πρέπει να αρχίσουμε την κάθοδό μας, γιατί σε αυτό το σημείο θα πρέπει να έχουμε ύψος 1500 για να περάσουμε απέναντι να πάμε στην Αίγινα. Οπότε αρχίζουμε την κάθοδό μας σιγά, τραβάω στοιχεία πίσω. Ανάποδα δηλαδή, ενώ θα περάσουμε πάνω από θάλασσα χάνουμε ύψος. Ναι, γιατί είναι το σημείο εισόδου για το Βενιζέλο, από εδώ στείλουν το αεροπλάνο από την Αίγινα. Οπότε εμείς πρέπει να είμαστε χαμηλοί. Okay. Ούτε τραβάμε ούτε αφήνουμε το αεροπλάνο να κάνει τι θέλει και με το trim επιλέγουμε μία ταχύτητα και κατολιστήμα. Μια χαρά. Σε κάθε ας πούμε σημείο προσέγγισης, ξέρω εγώ, έγινα μετά τι έχουμε, Κύθνο. Από
την έγινε, μετά θα πάμε στον πόρο, μετά θα πάμε, θα ζητήσουμε για τον Άγιο Γεώργιο, από κοινότητα της Κύθνου. Μεσολαμίας πάμε δηλαδή. Ναι, δεν είναι ακριβώς μία ευθεία. Ναι. Γιατί αυτό επιβάλλεται από τους κανόνες εναέριας κυκλοφορίας. Ακριβώς. Έτσι. Ακολουθούμε VFR και διαδρομές, λέμε, όταν επικοινωνήσουμε στους σταθμούς που ελέγχουν την επικράτεια. Και με κώδικα 7.000 που σημαίνει ότι είμαστε σε μία VFR πτήση. Ζητώ προκαταβολικά για λογαριασμό, συγγνώμη αν πεις κάτι που δεν είναι. Κάποιος πιλότος επαγγελματίας ή όχι, είναι αυτό που είπατε. Ναι, ναι, ναι. Έτσι είπαμε, δεν είσαι. Ακριβώς. Δεν είσαι δάσκαλος. Ακριβώς. Εκπαιδευτής. Και επίσης να πούμε ότι και στην πραγματική πτήση γίνονται λάθη. Ναι. Το θέμα είναι να γίνονται λάθη τα οποία. Είναι αναστρέψει. Δηλαδή μπορεί να τα διορθώσει. Δεν είναι fatal που λέμε. Ναι, δεν είναι μοιραία, δεν είναι μοιραία λάθη. Ναι. Λοιπόν, εμείς θα περιμένουμε τώρα εδώ. Μέχρι να πάμε 1500 ύψους και εκεί θα βάλουμε πάλι στοιχεία κινητήρα και θα πιάσουμε να πάμε απέναντι εδώ στην Αίγυπτο. Από κάτω μας, μπροστά μας μάλλον, είναι η Μαρίνα. Ακριβώς, ναι, κατεβαίνει η Αλίμου. Εδώ βλέπουμε τις εγκαταστάσεις ήδη έχουν αρχίσει και σκάβουν. Ωραίο όμως είναι να κάνεις εικονική πτήση και να βλέπεις πραγματικά κάτω τα μέρη που περνάς. Ναι, δεξιά σου μπορείς να δεις τον Πειραιά κάτω. Πραγματικά, ναι. 1500 έχουμε φτάσει, να μην ξεχνιόμαστε. Βάζουμε στοιχεία κινητήρα και τριμάρουμε για 1500. Ούτε σπρώχνω ούτε τραβάω, απλώς το κρατάω από το τρίμα. Συνήθως όταν πέταγα εγώ πάνω από τη θάλασσα, πέταγα πάρα πολύ ομαλά με το τάβλο σκοτώ. Δεν είχα καμία ανατράξη. Μπορείς και ένα στεριά είχα, γιατί είναι τα θερμικά. Βγάζει θερμικά η στεριά και σου κάνει αναταράξεις. Η μετρολογία είναι ένα μάθημα που εγώ θα πω σε όσους και σε ακούνε ότι την έχασα δύο φορές και την πέρασα στην τρίτη. Είναι πολύ σοβαρό πράγμα. Είναι το α και το ω, ναι, και εκεί καταλαβαίνεις ότι δεν παίζεις. Από αυτό το σημείο θα ζητήσω να πάμε απέναντι στο οποίο έγινε. Κανονικά, αν υπήρχε κάποιο πρόβλημα στην αέρια κυκλοφορία, ο πύργος ελέγχου θα μας ενημέρωνε. Θα μας έλεγε κατεβείτε, ανεβείτε, πηγαίνετε από εδώ, πηγαίνετε από εκεί. Έτσι, εφόσον έχουμε βγει εκτός ορίων, έχει συμβουλευτικό ρόλο βέβαια. Ναι. Και όταν αρχίζουμε και μπαίνουμε, εμείς τώρα το σημάδι μας είναι εδώ, βλέπεις το ρόζι γραμμούλα. Ναι. Και πηγαίνουμε προς τα εκεί. Έχουμε αλλάξει όλες τις ευθύνες και τις κλειδάτες, αλλά το πήρα εδώ. Θα το κρατήσουμε. Δεξιά είναι Σουβάλα, από πίσω από το γουναλάκι που πάμε είναι για Μαρίνα. Και αν θυμάμαι καλά το κάβο δεν είναι κάπως το πιλότο που δεν είναι. Όσο εντωμεταξύ πετάς και βλέπεις τα πάντα από κάτω, έτσι όπως τα βλέπουμε εμείς τώρα. Ναι. Βλέπω ας πούμε τώρα εδώ τον αστέρα βουλιαγμένος εκεί που κάνουμε ναι. Εκεί. Ναι. Είναι εντυπωσιακό γιατί μου παθαίνεις και καλή γεωγραφία. Ναι βέβαια. Εμάς ο στόχος μας είναι εδώ το ανατολικό της Αίγινας, οπότε τηρούμε όσο μπορούμε, ναι, για να έχουμε το λιγότερη κατανάλωση καυσίμων, αλλά και να είμαστε συνεπείς με τις διαδρομές. Δηλαδή κάποιος μπορεί τώρα να έρχεται από απέναντι. Ναι. Εμείς οφείλουμε, φαντάζομαι, σαν μία λεωφόρο να έχουμε το δεξί μέρος του διαδρόμου αυτού. Αυτό που συμβαίνει και στη θάλασσα δηλαδή, με τα καράβια και με τα αυτοκίνητα στεριά, έτσι, πάντα έτσι περνάς. Ναι, βέβαια υπάρχει το λεγόμενο separation. Ναι. Εδώ στην περιοχημένη περίπτωση είναι καθύψος. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο και εντάξει, θυμήθηκα τώρα το φίλο μου το Γιώργο του Διαμαντόπουλο που είχαμε πετάξει με ένα τσέσμα και μου λέει πάρτε τη μόνη μου ξαφνικά. Εγώ έβλεπα τι έκανε βέβαια με εκείνη τη στιγμή. Οπότε το πήρα γρήγορα και μου λέει μπράβο. Πες μου, δεν είναι το ίδιο. Το ίδιο είναι. Το ίδιο είναι. Πραγματικά είναι το ίδιο. Ο θόρυβος είναι λιγότερος γιατί τον ελέγχουμε εμείς. Εμείς τον ελέγχουμε το θόρυβο. Θόρυβο, ναι. Δεν έχεις περίεργες καταστάσεις που βάζει συμβεί εάν πετάς πραγματικά. Κάποιο μπαμ, με κάποιο αέρα περίεργο. Αλλά και ο καιρός είναι πολύ καλός. Έχουμε βάλει εμείς επίτηδες τώρα καλό καιρό. Μα είναι και καλός ο καιρός. Πραγματικά δηλαδή σήμερα, να πούμε και τι ημέρα, έχουμε 19 Φεβρουαρίου. Και άμα κοιτάξει κανείς το δελτίο της ΕΜΗ, θα δει ότι σχεδόν όλο το κεντρικό Αιγαίο είναι πουνάτσα. Βγάζει το Ικάριο στον Κάβο Πάπα, βγάζει ένα αεράκι, αλλά όχι παραπάνω από 15 κόμπους. Και είναι σε όλη τη διαδρομή μας νότιος. Πετάμε με ένα μονοκινητήριο αυτή τη στιγμή. 320 κυβικές ίντσες,
ερώτηση για το σπίτι. Ναι, μπράβο, μπράβο. Και... πόσα κυβικά εκατοστά. Μπράβο, μπράβο. ναι. Αερόψυκτος είναι ο κινητήρας. Πράσινη αυγά παίρνει και αμόλυδη όπως έχει τροποποιηθεί το συγκεκριμένο. Τι χωρητικότητα. Αρχίζει και ανεβαίνει σαν πάνω. Ναι. Τι χωρητικότητα έχει το δεξαμενή του. Το συγκεκριμένο τώρα εδώ πέρα τα χαρτιά του λένε ότι έχει 19 γαλόνια δεξιά και αριστερά. Εμείς έχουμε τα μεγάλα τάγκια. Οπότε τα 200 μίλια τα ναυτικά θα μας τα καλύψει αμέσως. Δεν θα πρόβλημα. Εν τω μεταξύ έχεις ξεχαστεί και αρχίζει και ανεβαίνει σιγά σιγά. Έχω ξεχαστεί, Ναι. Κατέβω τώρα λίγο. Σιγά σιγά. Είναι γιατί το μυαλό μου είναι σε άλλα πράγματα. Τώρα κατεβαίνω λίγο, το βλέπω. Ναι. Όταν ακούς τώρα τις στροφές και, όταν ακούς στροφές και ανεβαίνουν, ναι, σημαίνει ότι αρχίζεις και τρέχεις, ναι, ή χάνεις ύψος. Όταν ακούς και ο κινητήρας μειώνει στροφές, ναι, σημαίνει ότι ανεβαίνεις. Κρατάω το δεξιά. Τώρα, ας πούμε, έχεις αρχίσει και βουτάς, οπότε πρέπει να τραβήξουμε λίγο στοιχεία κινητήρα, γιατί πρέπει να είμαστε σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, ναι, στροφών. Τα μάτια είναι έξω, Έξω πάντα. Αυτό κοιτάς και τα ρολόγια. Εγώ τώρα κοιτάω έξω, εδώ αν πηγαίνω καλά, ναι, και ουσιαστικά κρατάω το δεξιά-αριστερά πιο πολύ. Οπότε για να το ξελαμπικάρεις και αυτό, κράτα ένα-δύο δάχτυλα πάνω από την πηξίδα σου, τον ορίζοντα και είσαι κύριος. Ναι. Όταν το βλέπεις αυτό το πράγμα ότι είσαι εκεί, βέβαια, τις ίδιες αποστάσεις είσαι μια. Είναι αυτά που δεν τα έχουμε όταν πλέουμε με σκάφος και θάλασσα, ναι, δεν έχεις τέτοια θέματα. Γιατί δεν είσαι στις τρεις. Γιατί είσαι σε μια συγκεκριμένο ύψος, είσαι σε ύψος θάλασσας και δεν έχεις ούτε ανέβηκα ούτε κατέβηκα. Είσαι στις δύο διαστάσεις. Ναι. Ακριβώς. Ενώ εδώ είναι τα πράγματα. Έχεις και το ζεν. Ναι. Εγώ θα σου έλεγα κάποια στιγμή, βέβαια, επειδή μου αρέσει βέβαια να κρατάω το τιμόνι, αλλά θα σου έλεγα κάποια στιγμή να το πάρεις για να μπορέσω να κάνω κάποια πλάνα με αυτά που με εξηγήσει εδώ με τα όργανα κτλ. Κανένα πρόβλημα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, θα μπορούσα να το πάω όλη τη διαδρομή να μου πει. Με ένα χαρά μου. Αλλά... επικουρικά είμαι δίπλα σου. Ναι. Okay. Πάλι εδώ έχουμε κατέβει λίγο περισσότερο. Λοιπόν, εγώ θα σου έλεγα να το πάρεις τώρα και να κάνετε κανένα πλάνο εγώ έτσι και να μιλάμε παράλληλα. Ωραία. Μπορείς να πας επίσης και το τοπίο. Το πήρες, ναι. Καλά, από κάτω μας είναι τώρα θάλασσα. Μπροστά φαίνεται τι έγινε. Πλησιάζουμε το ανατολικό της Αίγινας. Τώρα που σήκωσα λίγο τη μούρη, ότι αρχίζει και μου γκρινίζει περισσότερο. Θα δώσω λίγο περισσότερες στροφές για να ανεβούμε κάποια στιγμή και να κρατήσουμε 1500. Που οφείλαμε κιόλας να είναι εδώ. Είναι συνδυασμός πραγμάτων τώρα αυτό. Ακριβώς. Βλέπουμε ότι είμαστε στην Αίγινα. Επόμενο σημείο θα βάλουμε για τον Πόρο. Περνάμε απέναντι στην Αίγινα τώρα αυτή τη στιγμή, αν δεις και κάτω από την κάμερα. Να, η Αγία Μαρίνα που λέγα προηγουμένως, όταν θα πείσω. Ακριβώς τώρα βλέπω εδώ την άκρη. Και εδώ είναι το σημείο που πρέπει να αναφέρουμε, ότι είμαστε στην Αίγινα απέναντι στην Αίγινα στα 1500, συνεχίζουμε για Πόρο επόμενο σημείο. Μπορεί να με ρωτήσει ανά πάση στιγμή, estimate για τον Πόρο, οπότε εγώ έχω να πω σε 8 λεπτά είμαστε στον Πόρο. Το πιο σωστό βέβαια είναι να αναφέρουμε την ώρα. Με τι ταχύτητα πάμε τώρα. Είμαστε στους 98 κόμβους αυτή τη στιγμή. Η πραγματική μας λέει ότι είμαστε στους 101. Ναι. Το όργανο λέει 98. Ναι. Αυτό είναι ένα συνδυασμός λοιπόν, ένα αλληλεγγύο άσθημα που μας λέει εάν έχουμε ούριο ή κόντρα άνεμο και ο χειριστής καταλαβαίνει ανά πάση στιγμή τι γίνεται. Λογικά επειδή είναι νότιος, κόντρα άνεμο έχουμε. Έτσι είναι. Αυτή τη στιγμή μας δείχνει απάνω λιγότερο. Στο πραγματικό, στο έδαφος δηλαδή, μας δείχνει παραπάνω. Άρα κάποιος μας σπρώχνει. Κάποιος μας σπρώχνει. Άρα δεν είναι έτσι. Ναι, δεν ξέρω. Ίσως να έχει... δεν ξέρω. Εμείς πάμε απέναντι για το Πόρο. Πάμε στον Πόρο, να φαίνεται από εδώ ίδιο Πόρο. Άρα η διαδρομή μας είναι ουσιαστικά
αυτό είναι από ένα παλιό ταξίδι που είχα πάει με έναν εκπαιδευτή. Ναι. Για να μαθαίνουμε ναυτιλία. Ελληνικό, Αίγινα, Πόρος. Εδώ θα επιλέξουμε να πάμε Άγιο Γεώργιο, μετά νότια της Κύθνου. Εδώ θα πάμε στο Βάρεξ και μετά εμείς θα συνεχίσουμε για Σάμο. Άγιο Γεώργιο ή το Τζόρτζι που λέμε εμείς οι Ειρήνε. Ναι, ναι. Ή η είσοδο του Βόρειου. Ή τη θάλασσα που είναι και πάνω στο μάτι του Βορειά, όταν έχει καιρό, εκεί γίνεται χαμός. Κατεβαίνει ο Καφιρέα πάνω από το αεροπλάνο. Και βγάζει φίδια. Μόλις το αεροπλάνο. Εδώ λογικά δεξιά είναι τα Μέθανα. Και μπροστά είναι ο πόρος εκεί. Ναι. Θα περάσουμε πάνω από τον πόρο ή όχι? Θα το κλέψουμε όπως λέμε λίγο. Ναι. Για να δούμε και τον πόρο κάτω, ε. Ναι, εδώ θα το κλέψει και τα κόλπα. Από καιρούς καιρό κοιτάμε πάντοτε τα όργανά μας για την επάρκεια καυσίμων κλπ. Εμείς τώρα έχουμε ξεκινήσει με μισές δεξαμενές. Έχουμε ξεκινήσει με μισές δεξαμενές. Οπότε ή κάπου πρέπει να κατέβουμε ή πρέπει να κάνουμε έτσι και να γεμίσουμε τα τάκια. Να κάνει ένα μαγικό κλικ. Ναι, ένα κλικ. Και να γεμίσουν. Και να γεμίσουν, να πάνε στο 100%. Θα μπορούσαμε να κατέβουμε Μύκονος, λέω τώρα. Αλλά για να μην έχουμε πολύ καθυστερήσει. Απλώς θα αργήσουμε περισσότερο γιατί όλες οι διαδικασίες είναι κανονικά. Ναι. Στη Σάμο βέβαια μας περιμένουν εκεί κανονικά. Σημαίες, ο φίλος μου Άρης. Ναι. Καλώς ήρθατε και τέτοια. Κάνω ένα κλικ λοιπόν και τα κάψιμα γεμίσανε. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή πίσω μας είναι ο φύλακας αγγελός μας, έτσι. Ναι, ναι. Εκτός από αυτόν εδώ. Εσύ έχεις και τέτοια, ναι, εντάξει, καλά. Εντάξει. Όλη η πολεμική αεροπορία. Εντάξει. Είναι μια φιλοσοφία αυτή. Δεν σχολιάζω. Δεν σχολιάζω, τα δέχομαι όλα. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα με κανέναν. Τα δέχομαι όλα. Καθένας μπορεί να πιστεύει όπου θέλει. Είναι εδώ για να τους πιάνουμε όλους. Έτσι, έτσι. Συμφωνώ. Τα πιστεύω του καθενός, ειδικά τα θρησκευτικά, είναι σεβαστά. Τέλος. Θα ήταν ωραίο να περάσουμε έτσι λίγο πάνω από τον πόρο, να το δούμε. Θα μου πεις τώρα, κανονικά δεν πάω να το κάνεις. Όχι. Έχεις μια συγκεκριμένη ρούτα. Έχω συγκεκριμένη ρούτα πάνω, ναι. Αλλά μια που το κάνουμε στα ψέματα, μπορούμε να το περάσουμε λίγο. Ό,τι θέλεις. Είναι ωραίος ο πόρος από ψηλά. Ό,τι θέλεις. Με το ρώσικο ναύσταθμο που παίρνουμε και το νησιάκι της αγάπης, όπως το λέμε εμείς. Ωραία, τότε λοιπόν από το σημείο αυτό θα το πάρεις εσύ να πας απάνω να κάνεις την 20 βόλτα. Όπως τα πέτυχες κανονικά. Οκ. Okay. Το πολύ πολύ να πάρεις εκείνο το σημείο που θα περνάμε την κάμερα σε και να τραβήξεις. Θα αλλάξουμε ρόλους. Θα αλλάξουμε ρόλους, ναι. Εδώ και αυτές τις δουλειές πρέπει να έχεις και έναν άνθρωπο τρίτο. Ένα κάμεραμάν δηλαδή, ο οποίος να κάθεται πίσω σου. Εάν θες να το καταγράψεις. Και να τραβάει τα πάντα. Θέλει δηλαδή, ολοκληρωτικά. Ναι, θέλει. Εμείς τώρα κάνουμε το κέφι μας. Το κάνουμε το κέφι μας και το μεταξύ είπαμε. Κάνω ουσιαστικά αυτό που θα έκανε και ένας δημοσιογράφος μαζί, και ένας πιλότος μαζί, και ένας οπερατέρ μαζί, και ένας ηχολήπτης. Όλα. Να γνωρίζεις ότι στο μονοκινητήριο ο κυβερνήτης είναι συνήθως one-man show. One-man show. Και στο βίντεο είμαι εγώ one-man show, κατάλαβες. Ναι. Και ξέρεις όταν είσαι one man show κάνεις και λάθη, γίνονται λάθη αναπόφευκτα. Ναι, γιατί όταν, όπως λέει και η θεωρία, ασχολείσαι παραπάνω από 4 άτομα εγκέφαλος, εκεί αρχίζουν τα λάθη. Ναι, ναι. Κάποιοι το κάνουν και στα 8 μεγάλα έξτρας, έτσι. Καλά, εντάξει. Το αεροπλάνο είναι δικό σου. Οκ. Okay. Λέμε δικό σου, δικό μου. Και θα κάνουμε ένα μικρό deviation εδώ πέρα. Θέλω να πάω έτσι και να πει όχι. Ό,τι θέλεις εσύ. Ο κόλπος είναι κάτω. Που σημαίνει ότι τραβάμε. Ναι, είναι κινητήρα. Ο πόρος είναι σάκι.
άνοιγμα που βλέπουμε εδώ ουσιαστικά. Ναι. Άρα το, η πόλη του πόρου, ας το πούμε έτσι, πρέπει να είναι αριστερά μα, πίσω από το βουνό. Πέρα, όπως. Κάτσε για να μην κάνουμε καλά λάθη, δηλαδή. Θέλουμε κανένα βλακεία. Έτσι. Εγώ το έχω στο μυαλό μου πως το πλησιάζω από θάλασσα. Τον πόρο. Περνάμε από ένα στενό διάβλο. Εμείς ερχόμαστε έτσι ακριβώς αυτή τη στιγμή, οπότε δεν τα μέθανα. Άρα εδώ τι είναι το στενό που βλέπω, θα είναι. Εδώ είναι το πρώτο στενό των εδώ. Ας αυτό, ναι. Εγώ, και, αυτό... Εδώ από πίσω είναι ο πόρος, όπως το λες. Μπράβο, ναι, καλά λέω. Γιατί εδώ πέρα που μου δείχνει δεν είναι ο πόρος εκεί μέσα. Όχι, από εδώ πίσω είναι. Α, μπράβο, ναι, ναι. Αυτό. Άρα σωστά, σωστά. Όπα. Σε κλώτησε. Όχι, όχι, με κλώτησε, δεν ξέρω εσύ. Τα ακούμπησε. Όχι, όχι, όχι. Μπορεί να είναι λόγω των βουνών. Μπορεί, ναι. Να, αυτά που σου έλεγα. Μόλις πετάς από τη θάλασσα πάνω είσαι εξαπλωμένος στην πολυθρόνα. Με την κουβεντούλα του που ταξίδεσαι, τα χάσαμε τα 200 πόδια. Είμαστε πιο χαμηλά, ε. Ε, ναι. Καλό θα είναι να έχουμε ένα ύψος προβλεπόμενο. Όμως γίνεται αν γίνει κάτι, τουλάχιστον να βρούμε μια κοντινή. Μια καβάτσα. Καβάτσα. Όπα τώρα πάλι. Εσύ τώρα θες να βλέπεις κάτω και το τραβάς. Άθελα μου γίνεται. Ναι, ναι. Επειδή θες να βλέπεις κάτω. Κάτσε λίγο να στο φέρω εκεί. Άρα πρέπει να το πάρεις εσύ. Εκεί πρέπει να είμαστε. Άρα πρέπει να το πάρεις εσύ για να κάνουμε αυτό που θέλουμε. Το αεροπλάνο. Έτσι νομίζω. Στροφή αριστερά. Στροφή αριστερά. Αλλά ομαλά και γλυκά. Έτσι. Φυράζει, το βάλουμε στενά. Λίγο ακόμη που δώσε κλίση. Δώσε και άλλη κλίση. Γιατί ας πούμε έχεις 10 μοίρες τώρα. Πάνω ώστε να μην. Τι βλέπεις κάτω? Ο πόρος. Στρέψε κι άλλο. Για πάρ' το λίγο εδώ με την κάμερα. Πάρ' το σύγχρονο. Δικό μου. Γαλατάς είναι απέναντι. Ελέγχου, έπεσε σε λίθαρχο. Ναι. Τώρα πού στοχεύουμε από εδώ? Άγιο Γεωργίου. Στο Τζερζί. Ήδη τον βλέπουμε μπροστά μας, αλλά τα βάζω θετικά τώρα. Εντύπωση πραγματικά ότι πετάνε. Έχει και απίστευτο. Έχει και τις γεννήτριες τώρα εδώ. Απίστευτο. Έχουν βάλει καμιά τριανταριά γεννήτριες πάνω. Να τώρα θα τις δούμε. Ε? Θα τις δούμε άραγε. Αν πετάξουμε από πάνω, πιθανό. Ξέρω εγώ, δεν ξέρω πώς είναι η προσομοίωση στον υπολογιστή, πώς είναι το πρόγραμμα. Αν τις έχουν βάλει στο σενάριο. Ναι. Δεν είναι πολλά χρόνια που έχουν δει αυτά. Αυτό
αυτό ενημερώνεται το πρόγραμμα που έχει στο κομπιούτερ. Αυτό παίρνει. Κάνει ανανέωση, τι κάνει. Παίρνει χάρτες συνέχεια από την Google, οπότε. Συνήθως είναι της πενταετίας. Συνήθως. Ναι. Αλλά. Έκπληκτος βλέπω, ας πούμε, σε κάτι μονά πάνω γεννήτες και κάτι τέτοια και λέω. Τα ενημερώσανε. Ναι. Τώρα σε τι ύψος είμαστε. Πετάμε 1500. 1500 και κάτι. 7. Δηλαδή πρέπει. Εγώ πάντα κάνω μακάβριε σκέψει, ξέρει. Πρέπει δηλαδή αν σβήσει ο κινητήρας. Εδώ την έχουμε ψηλοπατήσει, ναι. Έχουμε ένα χιλιόμετρο για να προσγειωθούμε. Εδώ την έχουμε ψηλοπατήσει. Ναι. Εδώ την έχουμε ψηλοπατήσει. Στο Σιβιάκι πίσω. Στο Σιβιάκι και κολυμπάτε. Ανοίγουμε τις πόρτες. Κολυμπάτε και τη χανόμαστε. Ανοίγουμε τις πόρτες, αναφέρουμε πού είμαστε. Δεν μου λες τις πόρτες τις ανοίγεις αφού πέσει το νερό. Όχι. Πριν κανονικά. Ναι, ναι, ναι. Και τις ζώνες βγάζεις ή όχι. Τις ζώνες. Δεν έχω. Μπλοκάρουν νομίζω στο νερό. Δεν έχω πάρει το χαρτί που κάνουν για τις προσθαλασσώσεις. Ό,τι έχω δει και από τη φυσική που γνωρίζω είναι ότι πρέπει να ανοίξεις, γιατί αλλιώς από την πίεση ναι, ναι. Δεν μπορείς να ανοίξεις. Λένε ότι αυτός είναι ο λόγος που δεν ανοίγουν και οι ζώνες ασφαλείας. Όταν πέσει ένα αυτοκίνητο στο νερό, πολλές φορές πνίγονται οι άνθρωποι και δεν μπορούν τη ζώνη να βγάλουν. Είναι μια περίπτωση δηλαδή, που η ζώνη τελικά δεν σώζει ζωές, αλλά αφαιρεί, ίσως. Γι' αυτό το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να πηγαίνουμε να περνάμε κάτι ωραία σχολεία, βέβαια είναι ακριβά. Ναι. Δεν μου λες, στα αεροπλάνα αυτά προβλέπεται το Αλεξίδη, το Ανάκης. Όχι. Στα δικά μας προβλέπεται στο δικό μας. Στο μπαρκάκι υπάρχει πυραμπλάκι. Βαλιστικό. Βαλιστικό που το κατεβάζει όλο μαζί. Αυτό σημαίνει ότι το αεροπλάνο έχει σχεδιαστεί να φέρει διάταξη τέτοια ώστε να μπορεί να εκτοξεύσει βαλιστικό αλεξίπτωτο. Αυτό δεν έχει. Δεν έχει, ναι. Αυτό πρέπει να ανοίξει την πόρτα. Εγώ, επειδή σαν αλεξιπτωτιστής έχω κάνει άλματα από εσένα 208, η πόρτα έχει ειδική διάταξη για να ανοίγει, γιατί δεν μπορεί να ανοίξει την πόρτα. Όχι, όχι, ναι, ναι. Δεν μπορεί να την ανοίξει. Ο αέρας δηλαδή στην κλίνη. Ναι. Η πόρτα ανοίγει κάθετα. Πηγαίνει στο στυλίδι εκεί που βλέπει, χειροβαδίζει στο στυλίδι. Επέβγες. Πριν το αεροπλάνο πέσει στο νερό. Όχι, λέω για ρήψη αλεξιπτώτου. Ναι, ναι, καλά, εντάξει. Αλεξιπτωτιστών. Όχι, εγώ μιλάω σε δική μας περίπτωση. Ας πούμε ότι πέφτουν. Όχι, θα προσταλασσώσουμε. Θα προσταλασσώσεις, αλλά η κρούση θα είναι πάρα πολύ άσχημη. Ανάλογα τον κυματισμό. Τι θα κάνεις, θα το στολάρεις εκείνη την ώρα. Υπάρχει θεωρία που πηγαίνει στα κύματα, πώς πρέπει να πας, έτσι ώστε να έχεις την καλύτερη δυνατή προσταλάσσωση και το λιγότερο impact, τη λιγότερη κρούση. Εμείς, ας πούμε, στα δικά μας τα weight shift, τα υδροπλάνα, τα weight shift, το φουσκωτό, ας πούμε, πετάω. Το φουσκωτό, άμα σβήσει, το απλώς το προσταλασσώνεις. Ναι, το άλλο, δεν μιλάω γι' αυτό. Μιλάω, ας πούμε, πάω θεωρητικά τώρα. Mm-hmm. Όταν σπρώξω το στυλίδι που έχω μπροστά μου, το τρίγωνο, σηκώνει, υποθετικά, σηκώνει μούρι. Yeah. Έτσι, αλλά πρέπει να έχεις γκάζια για να σηκώνει. Αλλιώς το λάρι. Δηλαδή, θέλω να πω, τώρα που είναι να κάτσει το νερό, σπρώχνει λίγο και κάθεται με το πισινό, κάθεται ομαλά. Yeah, yeah, yeah. Με το αεροπλάνο δεν ξέρω αν γίνεται αυτό. Με το αεροπλάνο τι γίνεται. Με το αεροπλάνο πρώτα απ' όλα όταν χάσεις το κινητήρα σου. Τα χάνεις όλα. Τα χάνεις όλα. Δεν χάνεις την ψυχραιμία σου. Αυτό ναι, εντάξει. Ενώ τα χάνεις όλα από πλευράς μηχανικής. Γενικά. Ναι. Τι πρέπει να κάνεις, πρέπει να κάνεις την ταχύτητά σου, πρέπει να την κάνεις ύψος. Αφού την κάνεις ταχύτητά σου ύψος, δηλαδή τώρα τα 100 που πάμε, θα πάμε στα 70. 75, να την κάνουμε ύψος αυτή την ταχύτητα. Ναι. Για να κερδίσουμε όσο γίνεται, να έχουμε περισσότερο χρόνο να κατολιστήσουμε. Και να επιλέξουμε μετά ένα σημείο. Να είμαστε τόσο τυχεροί να πέσουμε σε κανένα νοτικό, λέω. Να επιλέξουμε ένα σημείο να πάμε να ρίξουμε, όπως λέμε, το αεροπλάνο. Και αφού γίνει όλη αυτή η διαδικασία, προσπαθούμε να το εκκινήσουμε. Γιατί μπορεί κάποιος αφηρημένος, εγώ, να έχει ξεχάσει να είναι στο. Ναι, ναι. Κάτι. Ναι, ξέρω. Να το εκκινήσω σε νεμί στο νερό. Όχι, καλή. Στον αέρα, κατά τη διάρκεια. Α, λέω κι εγώ. Ναι, ναι. Να έχει την ψυχραιμία να κάνει όλα αυτά και αφού γίνει όλο αυτό, τότε να πει ότι είμαι εκεί και με ιδέα κλπ. Μάλιστα. Τι συζητάμε τώρα, Ναι. Είναι χρήσιμα πράγματα. Είναι χρήσιμα και καλό θα είναι ο κόσμος να εκπαιδεύεται να μια ωραία
χρήση του προσωπικού τι. Έρχεται ένας εκπαιδευτής δηλαδή που τα ξέρει αυτά όλα πολύ ωραία. Να τα κάνεις μα να κινδυνεύεις. Το βάζει μέσα και του λέει: ωραία, πετάμε τώρα. Μας είναι αυτό, τι κάνουμε. Και αρχίζει. Ναι. Θα μου πεις γιατί δεν το κάνεις και σε ένα σταθερό. Δεν το κάνεις σε ένα σταθερό μέσο, σε ένα πραγματικό μέσο, δηλαδή σε ένα αεροσκάφο. Γιατί πιο πολύ εξυπηρετεί την ηρωλέα και αυτό να πετάει. Σωστό. Και να βγάζει και τα χρήματά του παρά να κάθεται κάτω και να το έχει πάρει ένας εκπαιδευτής και να κάνει τέτοιες εκπαιδεύσεις. Λένε, ας πούμε, ότι το ελικόπτερο, επειδή για τον πολύ κόσμο, όταν χάσει κινητήρα, τέλος, καπούτ. Λένε όμως ότι το κάνουν στην εκπαίδευση, δηλαδή βγαίνουν κινητήρα και το κατεβάζουν. Γιατί είναι αυτοπεριστροφή, όπως λένε. Ναι, ναι, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είσαι ψύχρεμος όταν σου συμβεί πραγματικά να το κάνεις. Εγώ έχω δει. Όσοι το έχουν κάνει αυτό. Όλοι. Δεν μπορεί να μην το κάνουν, είναι μέρος εκπαίδευσης, όπως και η εικονική αναγκαστική κάνουμε το αεροπλάνο. Δηλαδή εκεί που πετάς, σου λέει εκπαιδευτής, σου τραβάει τα χειριστήρια πίσω και σου λέει έχεις κινητήρα. Τι κάνεις, ενέργειες, ενημερώνεις και πας να το φέρεις εκεί. Σου λέει εκτιμάς ότι μπορείς να το προσγειώσεις. Είσαι ψηλός, είσαι χαμηλός, πρέπει να κατεβάσεις flaps. Έχοντας βέβαια στο μυαλό του εκπαιδευτή ότι μπορεί να ξαναπάρει το κινητήρα μπροστά. Ναι. Ναι, και άμα δεν πάρει, λέω εγώ τώρα. Γι' αυτό οι ενέργειες που γίνονται σε τέτοιο ύψος, ώστε να μπορείς ναι, κατάλαβα. Να είσαι 100% ασφαλής. Μην σε γράψουν εφημερίδες ότι πήγες για εκπαίδευση και σκότωσε τον άλλον. Ναι. Αυτά είναι γνωστά για τους εκπαιδευτές και ευτυχώς έχουμε από τους καλύτερους. Εδώ λοιπόν είναι ο Τζόρτζης, ο Γιώργιος. Ναι. Από εδώ προσωπικά εγώ δεν βλέπω να έχει πάνω ανεμογεννητρίες, αλλά δεν ξέρω, θα δούμε. Ίσως είμαστε λίγο μακριά προς το παρόν. Ναι. Έχει γύρω στα 22 κομμάτια νομίζω έχει. 25, κάτι τέτοιο. Έχω ένα φίλο που δουλεύει στο κάτι δουλειά αυτή. Δηλαδή μεταφέρουν και το αποδοτούν ανεμογεννητρίες. Δεν μπορώ να πω ότι εγώ κάτι βλέπω. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι πολύ θετικός με το θέμα των ανεμογεννητριών, έτσι. Ούτε κι εγώ. Που παίρνει γενικός και ανεξάρτητος ποσότητος από εδώ και από εκεί. Όχι. Όχι. Αρχίζω και τις βλέπω νομίζω. Λες να έχει ενημερωθεί το Google. Κάνει κάτι γραμμές. Οπ, νάτες. Νάτες. Άμα φτάσουμε λίγο κοντά θα πάνε καλύτερα. Γιατί έχει να κάνει και η καταγραφή εικόνα. Ναι, σωστά, σωστά. Σε λίγη ώρα νομίζω θα είμαστε 5 ναυτικά μίλια διαγώνια τώρα από το... Όσο θα προσεγγίζουμε θα ξεκαθαρίζουμε. Θα τις περάσω επίτηδες από το πλάι για να τις δεις. Σε πίσω δεξιά. Ναι, αριστερά. Α, θα πας από την έξω μεριά του νησιού δηλαδή. Ναι, από εδώ κάτω. Μπορείς λοιπόν να πας σε όλο τον κόσμο αυτό, έτσι πως τα έτσι δεν είναι. Εδώ έχουμε τη δυνατότητα να μας το προσφέρει αυτό η πλατφόρμα. Εμείς έχουμε πάει στις πυραμίδες κάτω. Ναι. Χθες πήγαμε στο Ρίο, είναι το άγαλμα του Χριστού, ναι. Α, με τρελάνεις, ναι. Ναι, είχε πλάκα. Απίστευτο. Πήγαμε από τη Λούκλα πάνω, Νεπάλ και πήγαμε Καθμαντού. Νεπάλ. Ναι, κάναμε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, η γεννήτρηση είναι εδώ. Ναι, μόνο που έχουμε πέσει πάνω στο κόψιμο εκεί της εικόνας, γιατί είμαστε υπό τη γωνία που λέμε, δυστυχώς. Αλλά ναι. Παίρνω, σωστά. Ενημερωμένος ο Google's. Ναι. Σημειωτέω βέβαια ότι αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς τώρα εδώ είναι η ναυτιλία. Τώρα, αν θα υπάρχει μία γραμμή εκεί, ή αν στο μέλλον εμείς θα το κάνουμε καμπύλο και λοιπά, είναι κάτι που γίνεται, απλώς τώρα το χαιρόμαστε που παίζει και δεν το διαλύουμε για να μην αναπτυχθούμε. Δεν είναι επαγγελματικό έτσι ώστε να με καίει αυτή τη στιγμή να το κάνω super wow duper. Οπότε είναι αυτό που λέμε μια παραδοχή.
μας IKEA. Κοινός ζυγιά. Ναι. Εμείς λοιπόν θα κάνουμε πιο δεξιά. Θα πάμε νότια της Κύθνου, από κάτω σημαίνει της Κύθνου. Από εδώ και πέρα βέβαια θέλει μια πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί οι αναφορές στο έδαφος είναι ελάχιστες. Ο καιρός είναι τέτοιος που μπορεί να... Είναι πέλαγος. Μπερδεύει σε εντός εισαγωγικών ουρανό και γη, είναι αυτό που λέμε σούπα. Ναι. Και θέλει μια προσοχή και εγρήγορση να... Δεν έχει αναφορά σε βουνάκι, υψόμετρα και... Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπεις γύρω-γύρω, τα πράγματα είναι όμορφα. Και μην κοιτάς τώρα που έχουμε έναν ορίζοντα, άμα βάλουμε στο πρόγραμμα ορατότητα χαμηλή, εδώ τα πράγματα είναι πραγματικά δύσκολα. Το έχω κάνει αυτό το ταξίδι μια φορά. Την ημέρα που πετάξαμε από το, το Μέγαρα με τον Πάνο, ένα φίλο. Με τον Πάνο είχε ομίχλη και δεν μας άφησαν το πρωί να φύγουμε. Ναι. Και μετά κατά το μεσημεράκι που έσπασε η ομίχλη, μας είπαν ότι μπορούμε να φύγουμε. Και να φύγαμε από το, φύγαμε τα Μέγαρα και πήγαμε στο Τατόι. Είχαμε πάει με το φίλο του Δημήτρη του Κυριακού. Πολύ ωραίο ταξίδι, το είχαμε μοιραστεί. Εγώ το πήγαινε αυτό στο Έλα. Στην επιστροφή μας έπιασε ένα φοβερό μπούρινγκ τώρα στο Τατόι. Έχω πολύ ωραίες φωτογραφίες και βίντεο από αυτό. Μας βάλανε σε χόλτι, μου φαντάζομαι, πάνω από τη λίμνη μέχρι να φύγει από πάνω του. Για να τάραξε όλη αυτή η κυρική. Όπως παρατηρήσεις, τα καύσιμα μειώνονται. Και με τη βενζινούλα. Και στη βενζινούλα. Έκανες το δαχτυλάκι σου προηγουμένως, το γέμισες μαγικά, ναι, ναι, ναι. Το ρεζερβουάρ, αλλά βιάζει σιγά σιγά. Την αφεντιά μου εδώ πως είμαι, να μην λέτε ότι δεν με βλέπετε, γιατί μερικοί πάρα πολύ ότι δεν μας δείχνεις, δεν μας δείχνεις. Διότι... από πού μιλάει. Από πού μιλάει. Μιλάμε με τα ακουστικά κανονικά. Τα ακουστικά κανονικά. Ακούμε τον ήχο του αεροπλάνου. Εν τω μεταξύ, ξέρεις, αν κάνεις τώρα ένα έτσι και το βγάλεις, βγάλ το να δεις. Ω, είναι φοβερό, ξέρω, ξέρω. Βγάλ το να δεις πώς το αισθάνεσαι. Πολύ ήχο, ήχο. Ποιο, αυτό δεν είναι τίποτα. Να δεις το δίχρονο τον κινητήρα που τον έχω πίσω μου στο υπτάμενο τι πασάρια κάνει. Κάνε τώρα ένα έτσι να δεις. Ναι, να ακούσω τη μηχανή, ε. Ενώ έτσι από μόνο να σε πλήρωσε. Ναι, ναι, πολύ ωραία. Εδώ τώρα είναι... Μεγάλο ταξίδι διάλεξα μάλλον, ε. Έπρεπε να πάμε πιο κοντά, δηλαδή να ξεκινήσουμε από τη Μύκονο και να το πούμε να πάμε. Δεν μου λες μήπως θέλεις να πάμε... Μην κάψεις τα κάψιμα, ρε παιδί μου. Μήπως θέλεις να πατήσουμε... πατήσουμε ένα κουμπί και να πάμε πιο κοντά. Δεν μου λες, θα διακτηνιστούμε. Θα διακτηνιστούμε και αυτό γίνεται. Θα σου πω, ξέρετε το λέω. Με περιμένουν να ψήσω στο σπίτι. Εγώ μπορώ να παρασυρθώ εδώ πέρα και να κάθω πρώτο πράγμα να πετάω. Θα με πάρει η κυράννα και θα μου λέει τι έγινε, ρε, που κόλλησες. Θες να πατήσουμε ένα κουμπί και να πάμε. Όχι. Δεν θέλω. Μια χαρά είμαστε. Εδώ, στην εικονική πραγματικότητα. Μην διακτηνιστούμε κιόλα. Αν πατήσει ένα κουμπί, πάμε Αυστραλία, στο Σίδνεϊ τώρα, έτσι που τα λες. Έτσι ακριβώς. Και στο μέλλον θα γίνει αυτό. Εγώ είμαι σίγουρος. Πες μου, τώρα θέλω να πάμε να δούμε πώς θα είναι εκεί. Πώς θα είναι εκεί. Είναι πολύ σημαντικό πάντως, πλάκα τώρα, πριν κάνει ένας εραστέχνης ταξίδι, ναι, να το αντιμετωπίσει αυτό το πράγμα. Νομίζω εκεί βλέπω την αντίμηλο. Έχω αυτή τη σχέση. Εδώ, έλα από εδώ. Ναι, εντάξει, γίνεται λίγο. Γιατί ουσιαστικά δεν βλέπουμε όπως βλέπουμε όταν είμαστε έξω. Βλέπουμε μέσα από ένα. Όχι τζάμι, τι είναι αυτό. Λεξιγκλάς. Δεν είναι το ίδιο. Είναι άλλο. Αλλά εντάξει, ναι. 85 μίλια είναι η μήλος εδώ, Πειραιά. Στην αντίμηλο έχει υποθετικά, δεν ξέρω, δεν έχω ανέβει τελευταία, αλλά έχει τους έγαγρους. Τα κρυκρύτα λεγόμενα. Και πολύ απότομο βουνό και πολύ ψηλό για τόσο μικρό νησί. Φοβερός όγκος. Σε 8 λεπτά θα είμαστε νότια της Κύθνου. Μετά έχουμε πέρασμα, μετά που πάμε. Λοιπόν. Κύριος Νάθος,
Μύκονο. Μάλλον προς Μύκονο. Η Σύρο, Σύρο. Σύρο. Πάμε Σύρο. Εκεί. Έτσι νομίζω. Αυτή, ναι, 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 αυτή είναι η ευθεία μας κατά κάποιο τρόπο από εδώ. Ναι, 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 σωστά. Σύρο και μετά Μύκονο και μετά νότια της Ικαρίας, Φούρνους και Σάμο. Χάρτη εγώ το ναυτικό όπω ταξιδεύω στη θάλασσα και η ώρα σαν ταξιδεύω απ' έξω κατά κάποιο τρόπο. Ξέρω και τι αποστάσει ακόμα. Τόσα χρόνια πια θα είναι. Σαν να λέω ναι, μαθαίνει γεωγραφία. Ο πολύ ομαλή πτήση έχουμε τώρα. Είδε τι είναι το νερό. Έτσι. Μόλι πιάσουμε στεριά θα δει τι θα γίνει. Το έχουν βάλει μέσα στο πρόγραμμα μου νομίζω και το ξέρει το πρόγραμμα αυτό. Είδες προηγουμένως πήγαμε στον πόρο, τι μας έκανε. Θα μπορούσαμε να πούμε να βάλει και το πραγματικό καιρό αυτή τη στιγμή, αλλά τώρα για να μην. Ο πραγματικός καιρός τόσο είναι σε πληροφορό που να τσένε σήμερα. Μην ακόμα χάμε σήμερα. Να το έβαζε το πύργο σε ελέγχου μας πίσω ο Σοκράτης τον καιρό. Μας έβαλε στην αρχή, δεν ξέρω αν είδες τις κλωτσιές που φάγαμε. Γιατί είχε καιρό. Είχε 2-3 αναταράξεις, τώρα μπορεί να είναι και εικονικές. Γιατί αποκλείεται να είναι τα βουνά. Όχι βέβαια. Έχει αεράκι. Εγώ πιστεύω τα βουνά είναι. Αυτό σου λέω. Αυτό συμφωνώ. Σου λέω. Έστω ότι αυτή είναι μία οριογραμμή. Υπάρχει ο αέρας και υπάρχει το αντίστοιχο ανωδικό εδώ, το καθοδικό από την πίσω μεριά κλπ. Υπάρχει όλα τη θεωρία. Το αεροδρόμιο της Σάμου θεωρείται από τα πολύ επικίνδυνα. Έχει γίνει και ναυτικό ατύχημα εκεί. Είχε γίνει κάποια στιγμή με μια Ολυμπιακή. Ναι. Θυμάμαι ήμουν ένα μικρό παιδί τότε. Ένα καλοκαίρι. Είχε ένα ψηλό βουνό εκεί το Κερκετέα, ο οποίος δημιουργεί θέματα στο αεροδρόμιο. Γιατί αναγκάζεται να πάρει να μπει στην τελική. Ήταν νομίζω στην απογείωση αυτή η ιστορία. Δυστυχώς. Το 90% των ατυχημάτων είναι ανθρώπινος παράγοντας. Ανθρώπινος. Δεν μου λες, τι πιστεύεις για το τελευταίο δύο μήλων της μας πολέμικης που πέσανε. Μην πιστεύεις τίποτα. Δεν είμαστε ειδικοί. Ναι. Απλώς επειδή και εγώ έχω ζήσει κάποια πράγματα στις πτήσεις και ειδικά τις χαμηλές και ειδικά δεν έχω ταξιδεύσει φυσικά με τις υπερηχητικές ταχύτητες. Είναι λίγο, αλλά εάν σε αυτό το χαμηλό ύψος πάνω από τη θάλασσα, ας πούμε, προσπαθήσεις να βάλεις φτερό, λέμε, να κάνεις δηλαδή αυτά που κάνουν στα γυμνάσια, τα επικίνδυνα, ναι, αυτοί οι άνθρωποι, μπορεί να μπορεί να το επαναφέρεις άλλο πλάνο. Εγώ θα πω ότι. Ξέρεις, για το παυτό, το είπα και το ανθρώπινο λάθος που είπες. Μπορεί να θέλω να ρίξω ευθύνη, έτσι. Εγώ δεν ξέρω τι έχει γίνει ακριβώς. Ακούω. Ναι. Δεν είμαι πραγματογνώμονας. Ακούω. Ναι. Το κόλπο είναι να μάθει ο συνάδελφος αυτού του αδικοχαμένου ανθρώπου, δεν ξέρω, το αδικοχαμένο το βάζω εντός εισαγωγικών. Εντάξει, όχι. Κρίμα πάντως. Ναι. Το λέω αδικοχαμένο γιατί η ζωή είναι σούπερ μάρκετ. Ακριβώς. Έχεις ένα καροτσάκι μέσα, επιλέγεις πράγματα, τα βάζεις μέσα και μετά πρέπει να τα πληρώσεις. Αυτό. Δηλαδή τώρα εγώ να επιλέξω να κάνω ένα χράφτη σου και το τραβήξω. Βέβαια. Είναι μια επιλογή μου. Εάν ζοριστώ για να το κάνω αυτό το πράγμα είναι κάτι άλλο. Έχω μια υποπίεση. Εν πάση περιπτώσει. Δεν ξέρουμε τι έχει γίνει, πάντως πρέπει να μάθει η κοινότητα τι έχει συμβεί για να μην ξανασυμβεί. Το βρήκαν το μαγκουτί. Δεν γνωρίζω αν έχουν μαύρα κουτιά τα στρατιωτικά. Τότε γιατί ψάχνανε, έτσι κάποιος, κάτι τέτοιο κάποιος. Τα στρατιωτικά δεν νομίζω. Κάτι ψάχνανε πάνω στα βρούνια για να διαπιστώσουν τι συνέβη. Μαύρο κουτί, στην οποία ξέρεις είναι πορτοκαλί, ε. Ναι, έτσι το λένε γιατί. Black box είναι για μας κάτι το οποίο είναι κλειστό από εκείνη η έκδοση. Ναι. Δηλαδή κάτι που δεν μπορώ να το ανοίξω και να έχω επέμβαση αυτό είναι black box. Και προφανώς το κάνουν και με πορτοκαλί για να έχει μεγαλύτερη να πω το πιο εύκολα. Το θέμα είναι όταν γίνονται λάθη να γίνονται ευρέως γνωστά. Να γίνονται ευρέως γνωστά. Ετοιμαστεί για νότια τη Σύρου μετά. Γι' αυτό με λέει και μπράβο, ναι. Τώρα εδώ να πούμε ότι αριστερά μας είναι η Τζιά. Έτσι δεν είναι. Όχι. Τι είναι. Στην Κύθρο δεν πάμε. Είμαστε νότια τη Κύθρο. Α, είμαστε νότια τη Κύθρο. Ναι. Μπράβο, σωστά. Σωστά. Άρα αυτή μπροστά μας είναι η Σέριφος. Ναι, έχουμε ταξιδέψει αρκετά.
Είδε τώρα με ταξιδιωμένο πλάνο, περνάνε λίγο τα μέρη και μπερδεύεσαι κάθε φορά. Εδώ βλέπω εγώ μήλο και αντίμηλο. Φαίνεται καθαρά από εδώ, αν έρθει από εδώ να το δει. Μήλο και αντίμηλο. Κάτσε να το βγάλουμε λίγο με την καμέρα αυτή. Είναι χαρακτηριστικό δηλαδή. Ναι. Και ξαναλέω, το ξέρω γιατί το έχω πετάξει. Οπότε χθες μου έχει καρφωθεί. Εδώ έχω ένα καθοδικό βλέπω. Μπήκαμε στην, είπαστε υπό την επίρρεια των βουνών της Κύθνου τώρα. Ναι. Ξέρεις, εδώ αυτή όλη κάβει. Δηλαδή, από Μακρόνισο μέχρι Τζιά. Από Τζιά μέχρι Κύθνο και από Κύθνο μέχρι Σέριφο ο καιρός αλλάζει άρδι. Δηλαδή μπορεί να είναι στο ένα πέρασμα 3, στο άλλο να γίνει 5, ναι. Στο άλλο να γίνει 7 και στο άλλο να γίνει πάλι μπουνάτσα. Δηλαδή τα βουνά τα κάνουν αυτά όλα. Αιγαίο. Και τα στενά. Ναι, είναι απρόβλεπτη θάλασσα πολύ. Γι' αυτό έχει και τα πιο σκληρά ράλι τα ιστοπλοϊκά. Ναι. Εκεί που καραδιάζουν, ας πούμε, δεν έχει καθόλου αέρα, ξαφνικά βγάζει 7. 8. Γίνεται χαμός. Η καλύτερη της βέβαια με έχει 7 έτσι. Αρχαιοπλοϊκά. Βλέπω την πηξίδα μου τώρα, την μαγνητική από τη γυροσκοπική, ότι πρέπει να τη ρυθμίσω. Να πούμε ότι η γυροσκοπική είναι η σωστή. Η μαγνητική επηρεάζεται. Το ίδιο πρόβλημα που σας κάνει. Ναι, αλλά αναφορά θα πάρω από τη μαγνητική. Εντάξει. Ναι. Έχεις και το GPS βέβαια. Έχεις πολλές αναφορές. Εμείς πάνω συμβουλευτικά, εγώ τουλάχιστον, δεν ξέρω τι κάνουν άλλοι φίλοι που ταξιδεύουν στη θάλασσα. Πραγματικά το έχω συμβουλευτικά το GPS, δεν στηρίζομαι πάνω του. Θέλω να έχω μια καλά ρυθμισμένη μαγνητική πηξίδα που να μην επηρεάζεται από πράγματα σιδερικά γύρω-γύρω, να έχει μόνο ανοξείδωτα. Κάποια αφήνουν τα κινητά εδώ, ξέρεις. Ναι. Κινητά ή μαγνητόφωνα ή ραδιόφωνα γενικώς. Λοιπόν, ό,τι αντισκήθω, τώρα πηγαίνουμε για σύρου. Σε 15 λεπτά θα είμαστε νότια της σύρου. Βράχος φαίνεται, πρέπει να είναι το πιπέρι. Αριστερά, μπροστά και αριστερά και πίσω. Και πίσω από εκεί πρέπει να είναι η Σερφοπούλα. Θα ήταν και σημείο. Απλώς τώρα εμείς βάζουμε πιο μακριά σημεία, θα ήταν και σημείο μας. Ναι. Το οποίο θυμίζει σφίνα. Άμα πλησιάσουμε, θα δείσουμε ότι μοιάζει σαν σφίνα. Σαν να είναι μια σφίνα που πάει στις ρόδες του αυτοκίνητου ή η πόρτα για να μην κλείσει. Είμαστε τυχεροί γιατί ζούμε σε αυτό το γεωγραφικό χώρο που ακριβώς αντιλαμβανόμαστε τα διαφορετικά. Ναι. Στη Γερμανία αν πας, Ουγγαρία, όλα αυτά. Επίπεδα. Ναι, Αμερική, όλα αυτά. Να τη φάρκε και σε φοβούλα, βλέπεις. Κάτσε να συγκρινάω. Αριστερά το πιπέρι και δεξιά είναι σε φοβούλα. Πες μου, δεν αισθάνεσαι οικία τώρα? Πάρα πολύ, γιατί είμαι στο Αιγαίο. Αυτό και μόνο φτάνει. Αυτό έλεγα λοιπόν. Και από εδώ περνάμε τώρα την Κύθνο. Ναι. Σας ρωτώ λοιπόν, υπήρεσα στη δεύτερη μοίρα λήξη πεντουστών. Ναι. Είχαμε ένα λοχαγό φοβερό άνθρωπο. Χαράλαπος Κουρσής. Απίθανος αξιωματικός. Ήμουν δόκιμος εγώ τότε στο στρατό. Όταν πήγα, του φέρανε αυτό το παιδάκι. Σένα, ε. Και μετά όταν ασχολήθηκε μου κάνει πλακέτα. Ναι. Γιατί... Ήσουν προσεκτικός και επιμελής και τα έκανες όλα όπως τα έλεγε. Καλός μαθητής δηλαδή. Έλεγε μαζί με τον άλλο το δόκιμο μας στο στράτο του Καραχάλια. Μας έλεγε, δεν θα πω την κουβέντα την πρώτη. Ναι. Αθυροστομίες του στρατού. Ναι, πάω, μου λέει, για άδεια ή λείπω από το λόγο και είμαι ήσυχος. Ή ξέρω εγώ, έλεγε πάμε για βολή και είμαι ήσυχος, πάμε για άλμα και ξέρω, μου λέει, ότι έχω ανθρώπους. Μεγάλη ιστορία. Μεγάλη. Να στηρίζεσαι. Αυτό κατ' επέκταση όταν είναι σε εμπόλεμη κατάσταση η χώρα, έτσι. Ακριβώς. Αυτό που λέμε κάλυψέ με είναι για να κάνω εγώ μια κίνηση, εσύ βάλεις πυρά. Σώσε μου τη ζωή δηλαδή, ακριβώς. Να μην κινδυνεύσω, αυτό σημαίνει. Ναι, για να προωθηθώ, για να πας εσύ μετά. Ακριβώς. Είναι τα άλματα που λέμε
ήταν το πεζικό. Μεγάλη ιστορία. Βέβαια, τώρα πατάς ένα κουμπάκι, φαίνεται ναι. Αλλά λέμε ότι αν δεν το πατήσει άρβυλο το ύψιμο, δεν γράφει στο χάρτη. Η σημεία μπαίνει με χέρι και με άρβυλο. Δεν πάναμε σε ρολόι μας. Τι ώρα φύγαμε, θυμάσαι? Έχει προχωρήσει πολύ ώρα. Ναι. Τι ώρα φύγαμε, τι ώρα αναχωρήσαμε για να πούμε από το εκεί. Το ρολόι, να είδες πράγματα ωραία. Ναι, 12 παρά 20 ας πούμε είναι τώρα εμένα η ώρα μου κανονική. Φύγαμε, τι ώρα φύγαμε, 11, όχι. Όχι, είχαμε βάλει πιο μία. Πιο μπροστά. Είχαμε πιο, ναι, πιο πίσω. Όχι, 11, πιο πίσω. Πιο πίσω, είναι πιο μπροστά δηλαδή, πιο, ναι, πιο νωρίς. Ναι, ναι, πιο νωρίς. 10 και μισή ήταν, πόσο ήταν? Πιο νωρίς ακόμα. Λες. Θα τα πάρουμε τα στατιστικά μετά. Τότε κάνουμε πολύ περισσότερα μίλια από ό,τι ήταν κανονική απόσταση. Πάμε πολύ ωραία. Σε 11 λεπτά θα είμαστε εκεί. 11 λεπτά πού? Το εκεί. Σύρο. Σύρο, ναι. Μπορούμε να κάνουμε πρόβλεψη χρόνου, να δούμε δηλαδή πόσο θέλουμε για να φτάσουμε στη Σάμο. Ναι. Έτσι πώς είναι η διαδρομή μας. Ναι. Θα πάω σε λεπτά εκεί. Κοίταξε στα 117 μίλια. Σωστά. Μία ώρα κάτι. Πάμε με 101 περίπου. Ναι, λίγο το έχω. Να το τσιτώσω λίγο παραπάνω. Εντάξει. Να το δούμε όπως είναι. Ένα πουλί μέσα. Κανένα γλάρο. Είναι ένα πορτάκι εδώ δεξιά που ανοίγει, ναι. Και βάζει τον αέρα τον ψυχρό απ' έξω κατευθείαν μέσα. Αυτό κάνει, αυτό τίποτα παραπάνω. Έλα σου πω, ξεπερνάει τα όρια τη προσημείωση εδώ. Εδώ ξεπερνάμε τα όρια. Ξέρεις, εντωμεταξύ, θέλει να κάνουμε μια πλάκα τώρα. Τι? Να πούμε στο Θεό να μα βάλει μια φωτιά. Αλλά δεν θα κάνουμε ενέργειες, απλώ θα την βάλει και θα συνεχίσουμε. Εδώ μέσα στο πυροτηρίο. Ναι, ότι πήραμε φωτιά. Ξέρω εγώ, κάτω. Έτσι κι αλλιώς αφού δεν κινδυνεύουν, που λες κάτω και μετά σβήνει μόνη της νύχτης. Ναι, σβήνει, ναι. Δεν είναι εντολή. Ναι. Θεέ, πίσω Σοκράτης, ναι. Θεός είναι Σοκράτης. Είναι, τώρα έχει πάρει ο ύπνος, βαριέται. Α, κοιμήθηκε. Κατάλαβα. Δικό στο αεροπλάνο. Αρκεί η πίσω κάμερα το καλύψει ή μην ανοίξω και αυτή εδώ. Πού θα πέσει φωτιά. Θα μας έρθει εδώ, θα μας γεμίσουμε το πνούς. Γελάς τώρα. Δεν το πιστεύω. Γελάς τώρα. Γελάω τώρα, δεν γελάω καθόλου. Μετά δεν θα γελάς. Τρόπος του λέγει γελάω. Για φαντάζομαι. Όχι, δεν θέλω να φαντάζομαι, αλλά και εδώ είναι τώρα μία αξία. Που έχει τύχει κάπως αυτήν την φωτιά. Φωτιά, άστα. Βραχύκλωμα. Άστα. Μία φορά ήταν βραχύκλωμα και η άλλη φορά ήταν από γκάφα κάποιου. Ο οποίος θα τη χαρά του επειδή έφτανε σε ένα νησί που κάνανε μια αποστολή αγάπης. Άνοιξε ανάποδα από εκεί που φύσαγε ο αέρας ένα μεγάλη που κέπισε με στο σκάφος. Και είναι και ερώτηση στις εξετάσεις. Από πού ανοίγουμε το μεγάλη. Κατάλαβες, αντί να το ανοίξει από εκεί να φύγει προς τον δηλαδή προς ο αέρας, έπεσε μέσα. Και πήρε το κάθισμα και έγινε χαμός. Ευτυχώς δεν πάθανε πολύ μεγάλη ζημιά.
Δεν θα πούμε λεπτομέρειες που και τι και πώς, γιατί δεν θέλω. Αλλά συμβαίνουν αυτά. Ναι. Είπαμε, λάθη ανθρώπινα. Ναι, ναι, σωστά. Το θέμα είναι όταν γίνεται η κοτσάνα, το διαδίδουμε στην κοινότητα, λέμε Θεός χωρές τους, ναι, όπου πιστεύει ο καθένας. Ναι, ναι. Ώστε να μην ξαναγίνει. Ναι, ναι. Σωστά. Όσο μπορεί να ξαναγίνει, γιατί η κοτσάνα ξαναγίνεται. Ξαναγίνεται, δυστυχώς. Να πούμε κάτι ότι λογικά αυτή είναι η Γιάρος εδώ αριστερά. Η οποία είναι απαγορευμένο βέβαια μέρος πλέον, δεν μπορεί κανείς να πάει ελεύθερα. Ναι. Πρέπει να πάρει άδεια. Έχω πάει, έχω κάνει και βίντεο, είναι πολύ εντυπωσιακό γιατί είναι κολαστήρια, είναι τα κολαστήρια αυτό. Έχει, μια, έχει ένα χτίριο πιλακό, το έχει πάει καθόλου. Όχι. Έχει ένα χτίριο πιλακό. Έχω πετάξει. Δεν το πιστεύει. Στην επιστροφή. Δεν το πιστεύει το μέγεθος. Απίστευτο. Σαν 10 ξενοδοχεία μαζί. Είμαστε στο ουσιαστικά. Σημαδεύουμε το πάνω μέρος της Ήρου, εκεί που είναι παραλία Γράμματα, έτσι λέγεται. Το νότιο. Το νότιο, κάτσε ναι. Περίμενε. Ναι, ναι. Το νότιο. Το νότιο. Έχει ένα χωριό εκεί πέρα, πολύ όμορφο γραφικό, έτσι, παραθαλάσσιο, το κίνη, αν δεν απατώμε. Και είναι και τα Γράμματα, μια παραλία, έτσι, πολύ όμορφη, με πράσινο. Έχουμε κάνει κάτι ναυτικά κάμπινγκ εκεί. Και ευελπιστώ ότι θα ζήσω να κάνω στο μέλλον, το κοντινό μέλλον κάποιο. Δεν θα πούμε περισσότερα αυτή τη στιγμή, κάτι περιμένω. Ελπίζω να γίνει και να μας ομορφύνει κι άλλο τη ζωή μέχρι να φύγουμε πια και να πάμε στο μέλλον. Όσο έχουμε ακόμα όρεξη και είμαστε υγιείς, την καπετάνισά μου, θα κάνουμε κάποια πράγματα. Άρα πάμε Μύκονο ευθεία. Έκανα λάθος εγώ προηγουμένως. Εγώ νόμιζα ότι πηγαίναμε στο. Γι' αυτό είπα στο πάνω μέρος της Ήρου που είναι τα Γράμματα και το κίνημα. Ναι, ναι, ναι. Εδώ είναι η Μύκονος μπροστά μας. Κατάλαβα, κατάλαβα. Μύκονο πάμε. Όλα είναι εδώ, η Γιάρος είναι εδώ. Μύκονο πάμε. Μύκονο και μετά παίρνουμε Ικάριο. Ο Δαίμονας. Ναι. Είναι από τις κακές, τα κακά μέρη. Να τη Γιάρος, κοίταξε τη εδώ αριστερά. Όπως είμαστε τώρα, δικό στο αεροπλάνο. Ομολογώ και ζητώ συγγνώμη. Να το πω. Βγαίνει καπνός από κάτω. Το βλέπεις. Είναι καπνός από κάτω. Ήδη κάτι σου μυρίζει. Ναι, κάτι μυρίζει πραγματικά. Ναι, ναι. Απίστευτο ρε παιδί. Βάζει και τη μυρωδιά. Σ' αρέσει. Περίεργο πράγμα. Καπνός. Εντάξει, δεν είναι βέβαια. Αλλιώς το περίμενα ότι θα γέμισε καπνός η καμπίνα. Επειδή έχουμε τους. Δεν το χτύπησε αυτό, φαντάζομαι. Επειδή έχουμε τους ανεμιστήρες τώρα. Α, γι' αυτό. Το παίρνει. Βγάζω και εδώ τον αέρα. Άκου να βγάλει και τη ροδιά του. Τι να πω. Μου θύμισε κάτι τρενάκια που είχαμε μικρή. Και ήταν ο καρβουνιάρης ο λεγόμενος και έβγαζε καπνό από τη γιατί είχαν βάλει ένα υγρό μέσα και με τη θερμοκρασία έβγαζε καπνό το φουγάρι. Ήταν σαν αληθινό. Τα πληρώματα κάνουν κάτι τέτοιε προσημειώσει σε αεροπλάνα που το γεμίζουν ή καπνού και του βάζουν και. Ψάχνουν. Που σου λένε για γραμμέ πράσινε και τέτοια, ναι. Και γιατί όχι, και στα καράβια γίνεται. Ναι. Κάνουμε και στο στρατό, έτσι. Συναγερμό φωτιά. Έπαιρνε μέσα ο εκπαιδευτή, μα έδωσε ένα δωμάτιο, ανοίγει και ένα καπνογόνο που είναι. Όταν πέρασα στον Ασπρόπυργο πριν από μερικά χρόνια πυροβεστικά για να πάρω το χαρτί για να πω γιατί έχω φυλάδιο. Δεν ξέρω αν έχω πει. Ναυτικό φυλάδιο. Ναυτικό φυλάδιο. Έχω και εγώ, αλλά δεν το χρησιμοποιήσω ούτε. Ούτε εγώ. Εγώ ήμουν τηλεγραφητή στο Πολεμικό Ναυτικό και επειδή μου άρεσε πάρα πολύ μαζέματο, πήγα μετά έξω παρόλο που ήμουν πτυχίο πολιτικών επιστημών, δεν έχει σημασία και πήρα και το πτυχίο τηλεγραφητή. Και έβγαλα φυλάδιο το 75. Έχω βγάλει φυλάδιο, δεν καταλάβει. Κύριε, τότε. Εγώ είμαι το 68. 7 ετών ήσουν. Ναι. Εγώ το 75 λοιπόν πήρα φυλάδιο ναυτικό και είναι παρθένο, δεν έχει μπει τίποτα πάνω ναι, μέσα. Ναι. Εγώ το. Γιατί ήταν να ταξιδέψω σαν τηλεγραφητή, αλλά βρήκα δουλειά στη Στεριά. Και επειδή τότε είχα γνωρίσει και τη γυναίκα μου, καταλαβαίνει ο έρωτα τώρα ήταν κακό με δάσκαλο για να φύγει. Ναι, ναι, ναι. Στη θάλασσα και έτσι δεν έφυγα και έφυγα στη Στεριά. Τώρα καλό κακό. Απαιτήθηκε ότι μάλλον καλό ήταν. Γιατί κακά τα ψέματα, άμα είσαι στη θάλασσα,
Ναυτικός δεν κάνεις οικογένεια εύκολα. Και αν κάνεις, δεν είναι σωστή η οικογένεια. Θέλει, στο λέω γιατί ο πατέρας μου, όπως ξέρεις, είναι αεροπορική αεροπορία ναι. και είχε συχνές αρκετές μεταθέσεις όπου ραντάρ και βουνό ήταν εκεί. Θέλει όντως η οικογένεια να είναι, οι άνθρωποι να είναι πολύ συνειδητοποιημένοι για αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Αλλιώς η οικογένεια διαλύεται. Ευτυχώς η φίλη μου ακόμη είναι μαζί. Λοιπόν, θα σου πω κάτι. Η γυναίκα μου ήθελε να πάει αεροσυνοδός, τότε βιορυμπιακή, σε πιονάσια εγώ. Ο πατέρας δεν την άφησε. Όταν λοιπόν γνωριστήκαμε, μου είπε το πόθο της. Του λέω, άκου να δεις. Εγώ δεν έχω λόγο να σε σταματήσω. Άμα δεν θα γίνει αεροσυνοδός, γίνε. Αλλά θα σου κάνω μια ερώτηση. Θα έπαιρνε για σύζυγό σου ναυτικό. Ναι. Λέει όχι. Λέω εγώ γιατί να πάρω ένα συνοδό. Τι λέει, λες και πέσε κεραυνό και χτύπησε. Ναι, βέβαια. Κατάλαβε. Είναι η συνειδητοποίηση. Λέει, όπα. Διαλέγει και παίρνει, λέω. Δεν σε βάζω σαν εκβιασμό, αλλά δεν γίνεται να έχω πιλότο γυναίκα. Πώ το λένε. Μπροστά μα η Μύκονο. Ναι. Κοίταξε τον αέρα κάτω. Πώ κάνει, ξέρει τι δίνει. Οι ρηπέ και καλά. Οι ρηπέ, ναι. Δεν έχει πλάκα. Ναι, πραγματικά έχει πλάκα. Όχι πλάκα, είναι έκπληξη μεγάλη. Και έχουν επικάλυψη όμω στα κομπίτια. Έχουν ιδρώσει πολύ. Πολλά μυαλά. Πολλά μυαλά και εμεί τώρα το βάζουμε και το χρησιμοποιούμε. Και... Ναι, αλλά δεν ήταν και αυτό που κάνει εύκολο να το στήσει ένα αεροπλάνο μέσα αυτό. Αυτό λέγεται σύνθεση, ναι. Ναι, έτσι, δεν ήταν πολύ αυτή η σύνθεση. Ο μηχανοσυνθέτη είναι και αυτό μια ιστορία άλλη. Εκμεταλλεύεσαι κανόνε, φαντασία. Και του αποτελέσματος μετά κρίνεις. Είναι σαν ένα, που έλεγε κάποιος μια φορά, ένας μόδιστος λέει, έχει μια ιδέα, ένα φόρεμα, παίρνει το μοντέλο, το οποίο μοντέλο δεν το έφτιαξε αυτός. Σωστά. Εγώ δεν έφτιαξα το συνέχεια. Σωστά. Εγώ το έντυσα. Ναι. Γι' αυτό όμως δεν είναι εύκολο. Εκεί, γι' αυτό φοράει κάποιος, ξέρω εγώ, αυτά και λένε ο κόσμος, α, τι ωραίο, φοράει κάτι άλλο και λένε, ω, τι μπουρδα είναι αυτή. Απλώς είσαι τυχερός που βρήκες ένα κουφάρι πραγματικού αεροπλάνου και το φύτεψες. Περιμένω ακόμη το γιατρό να έρθει να το δει, μου είπε με πολύ μεγάλη χαρά να το δει, ακόμη δεν έχει έρθει. Ναι. Ελπιστώ να το δει. Χάρηκε πάρα πολύ. Και το πρώτο πράγμα που μου ρώτησε είναι... Δεν θα πιστοποιηθεί. Ιδέες. Ο κόσμος αμέσως εκεί πάει το μυαλό του. Θέλεις, ή φαντάζεσαι ότι, δηλαδή, εάν γίνει, μήπως θα σε βάλει σε προβλήματα αυτό. Εγώ δεν θα μπορέσω να το δουλέψω αυτό. Θα το δουλέψει κάποιος ο οποίος είναι εκπαιδευτής. Ναι. Θα μπορεί να το δουλέψει κάποια λέσχη. Ή κάποιος άλλος να πει, ξέρεις κάτι, μεγάλε, εφόσον υπάρχει τεχνογνωσία, φτιάχνουμε τέτοια να τα βάλω με ένα άλλο τύπο. Δεν είναι απαραίτητα να είναι 172, ναι. Μπορεί να είναι Piper 28. Σωστά. Να έρθει, ξέρω εγώ, μια βόρεια λέσχη, δεν λέμε τώρα ονόματα μου. Ναι, ναι. Και να πει, εγώ θέλω ένα Piper. Το φτιάχνω. Ναι. Έχει κουφάρι, ακόμη πιο καλύτερα. Ναι, βέβαια. Και βάζει εκεί τον κόσμο και παίζει. Φαντάζομαι, ας πούμε, η πολεμική αεροπορία τώρα να είχε 6 τέτοια για το καινούργιο αεροπλανάκι που έχουν. Μεγάλη υπόθεση. Ποιος μαθητής θα έλεγε, έχω Σαββατοκύριακο, πάω να φύγω. Όλοι θα ήταν μέσα και θα λέγανε, πάμε να το δω, να το πετάξω, να δω τι γίνεται. Σωστά, σωστά. Ναι ή όχι. Έτσι. Είναι σαν να λες, ξέρεις κάτι, ο Γιώργος έχει τραπέζι πινκ-πονκ, δεν θα πήγαινες εκεί. Έτσι είναι, εδώ πέρα εγώ τώρα μια φορά μου το έδειξε και ήθελα να έρθω να πετάξω. Και ήθελα να κάνω και μεγάλη πτήση, να περάσω πάνω από μένα, να βλέπω δηλαδή. Νομίζω γίνω βραχνάς μόνο και σε παίρνω κατά διάστηματα και λέω μακάρι. Μακάρι. Δήλωσε εδώ. Δήλωσε. Άλλη ιστορία. Μεγάλη υπόθεση. Ο ομφαλός της γης. Άλλη ιστορία. Ο ομφαλός της γης. Κάθος αρχαίος. Μπορώ. Εγώ ξέρεις από την αίσθηση Ιωσήφ μου ότι... Και δίπλα ειρήνια. Έχω την αίσθηση ότι η ιστορία δεν είναι έτσι όπως μας τη λένε, με την έννοια ο παλαιολιθικός άνθρωπος και μελέτη. Πριν πίσω από αυτό, πιστεύω ότι υπήρχε εξελιγμένη ανθρωπότητα. Δηλαδή, θα σου πω το εξής, για να σε βάλω λίγο έτσι. Δεν αποκλείεται, τα σημάδια αυτό δείχνουν. Άκου. Αυτή τη στιγμή εμείς πετάμε μέσα σε ένα αεροπλάνο
την έτη 2023. Εάν φύγουμε τώρα με μια κάμερα, όπως κάνουμε με το Σλιούφ, φύγουμε με μια κάμερα από εδώ, μας βλέπει από πάνω και πάμε στον Αμαζόνιο. Ναι. Κάνουμε zoom στον Αμαζόνιο και είναι μια φυλή εκεί αυτή τη στιγμή αρχαίγονη με βέλη. Δεν έχουν δει αεροπλάνα, δεν έχουν δει γυαλιά, δεν έχουν δει τίποτα, υπάρχουν τέτοιες φυλές. Το ρολόι τους ξέρεις τι λέει, 2023. Δηλαδή, αν έχουν ρολόι. Την ίδια, θέλω να σου πω, την ίδια χρονική περίοδο που εμείς έχουμε ένα ψεύτικο αεροπλάνο και κάνουμε βόλτες, ένα πραγματικό αεροπλάνο ή έναν Elon Musk, ας πούμε, και πάμε στο, στο διάστημα ή στον Άρη, άλλοι άνθρωποι στον ίδιο πλανήτη, την ίδια χρονική στιγμή, δεν ξέρουν τι είναι το ανοιχτήριο από το μπουκάλι. Δεν ξέρουν τι είναι το μπουκάλι. Και συμβαδίζουμε χρονικά στην ίδια χρονική περίοδο. Δηλαδή, ποιος μου λέει εμένα ότι όταν εμείς, ας πούμε, ήμασταν με τα βέλη και με τα δόρατα, δεν υπήρχε μία άλλη ανθρωπότητα παραδίπλα από εμάς. Που μας παρακολούθαγε. Η οποία λέγανε, ρε, αυτούς εκεί, κοίταξε τι κάνουνε. Ναι. Όπως λέμε εμείς για αυτούς τώρα. Ναι. Πρόσεξε με το σκεπτικό μου. Ναι, ναι. Δεν είναι απίθανο γιατί το ζεις αυτή τη στιγμή, δηλαδή στο αποδεικνύω αυτή τη στιγμή. Έτσι, έτσι. Ότι γίνεται. Πολύ πιθανό. Ότι γίνεται. Άρα αυτοί οι άνθρωποι στον Αμαζόνιο τώρα, όταν θα προχωρήσει ο καιρός και θα αρχίσουν να εξελίσσονται ό,τι νομίζω ο καθένας εξέλιξε, κάποια στιγμή θα λένε ήρθαν ξαφνικά κάτι με κάτι σιδερένια πουλιά. Κάτι ούφο. Πετάγανε φλόγες, πάταγε ένα κουμπί και. Για σκέψω το αυτό. Ε, βέβαια. Κοίταξε, υπάρχουν κάποιες ενδείξεις για το ότι υπήρξε κάτι πολύ παλαιότερα από το δικό μας γνωστό πολιτισμό. Χάσαμε και κάτω πόδια, ναι. Δεν μπορούν δηλαδή, δεν μπορεί δηλαδή και οι αρχαίοι Έλληνες να είχαν τόσο πολύ και χωρίς προηγούμενο προχωρήσει σε κάποιες επιστήμες. Ακριβώς. Εδώ μιλάγανε με τα άστρα, δηλαδή ξέρανε τις τοποθεσίες των άστρων. Ναι, πώς κάποιος ξέρει τι συμβαίνει γύρω-γύρω εάν δεν έχει πετάξει. Μπορεί δηλαδή εμείς τώρα να πάμε, σου κάνω ένα παραλληλισμό. Πηγαίνουμε σε μια τέτοια φυλή στον Αμαζόνιο ή στην Αυστραλία και τους παίρνουν και τους δείχνουμε διάφορα πράγματα και αυτοί αρχίζουν μετά και χτυπάνε. Ναι, ναι. Και δείχνουν, ας πούμε. Αποτυπώνουν πάνω στα βράχια ό,τι είδαν. Ό,τι ένα νιοσύφ, ας πούμε, με ακουστικά και ένα τέτοιο, ξέρω εγώ. Μπράβο, ναι. Δείχνουν ένα αεροπλάνο, το έχουν σκαλίσει και αυτό μένει στην ιστορία. Υπάρχουν τέτοια δείγματα. Δηλαδή, και στο Περού υπάρχουν τέτοια σημάδια. Στην Αίγυπτο και παντού. Ναι. Άρα κάτι γίνεται. Υπάρχει ένας κύκλος και εμείς, ας πούμε, ζούμε σε αυτή τη στροφή. Εγώ θα θεωρήσω τον εαυτό μου πριν πεθάνω, θα ήμουν πάρα πολύ τυχερός να δω κάτι. Λοιπόν, που να μου δείξει ότι κάτι υπάρχει πέρα από εμάς. Δηλαδή, δεν μπορεί να είμαστε μόνοι μας. Μου είχε πει ένας καθηγητής. Σαν στους γαλαξίες, τώρα. Δεν λάθω. Είχε πει η ζωή είναι όλο εκπλήξεις. Η μεγαλύτερη έκπληξη είναι όταν πεθαίνεις. Ποιος ξέρει. Κανείς δεν ξέρει. Τι έκπληξη τότε θα βιώσουμε. Αν υπάρχει έκπληξη και κανείς δεν γύρισε για να μας πει τι υπάρχει. Εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ότι υπάρχει τίποτα. Προσωπικά. Μπορεί να είμαστε τόσο ασήμαντοι που πραγματικά όποιος φεύγει να απαξεί να επικοινωνήσει. Λες. Ρε εντάξει, παιδιά είστε πολύ μακριά ανοιχτωμένοι. Λες, μακάρι, αλλά δεν ξέρω, ρε φίλε. Προσωπικά πιστεύω δεν υπάρχει τίποτα. Μαύρο σκοτάδι. Τέλος. Στάχτη. Μπορεί να φαίνεται πεσημιστικό, αλλά. Και αυτός είναι και ο λόγος που τον τρέμω το θάνατο, σαν είναι. Δηλαδή, ξέρω ότι όταν θα πεθάνω. Θα πεθάνω μια μέρα, δεν τώρα. Δεν βλέπω τίποτα. Δεν μπορώ να ζήσω αυτό που ζω μαζί σου τώρα. Δεν θα μπορώ να αγκαλιάσω τη γυναίκα από τα εγγόνια μου, να τα φιλήσω, να γράψω, να γελάσω, να φάω το σουτζουκάκι μου, να κάνω. Ξέρεις, είναι τέλος, μηδέν. Μαυρίλα. Δεν ξέρουμε, δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε. Καλά. Εμένα με διευκολύνει να υπάρχει κάτι. Επειδή αγαπάω πάρα πολύ τη ζωή, έτσι. Δεν ξέρω. Αλλά. Υπάρχουν κάτι πολύ ωραία, κάτι ωραίες θεωρίες που σου δείχνουν το χώρο σου και το χρόνο σου πάνω στο διαστημόπλοιό μας, στον πλανήτη Γη. Φαντάσου τώρα έτσι, γιατί έχουμε τον χρόνο, 49 λεπτά έχουμε. Έχουμε, ναι, ναι. Θα κουβεντιάσουμε. Πάνω σε εκεί, να σου πω κάτι. Οι θρησκείες, σε αυτό βασίζουν. Ακριβώς. Οι θρησκείες πουλάνε το προϊόν. Εγώ θα έλεγα το μαγαζί της. Ναι, ναι, αυτό. Έχουν στήσει το μαγαζί με τον τρόπο που στηρίζονται, στο μετά.
στηρίζονται στο μεταθάνατο, στο φόβο του ανθρώπου για το μετά. Στην πίστη. Άσο η πίστη, αλλά και το εκεί μετά. Εκεί στηρίζονται. Το μετά θάνατο. Άμα σου πω εγώ αυτή τη στιγμή, άμα ανοίξει την πόρτα, είμαστε στα 1500 πόδια. Με πιστεύεις, παιδί. Σου μιλάω. Ναι. Απαντάσαι. Ναι. Άσε ρε Γιωργάκη. Ναι. Γιατί το γνωρίζεις. Αν δεν το γνώριζες και σου δίνα τα μάτια, θα σου έλεγα είμαστε εδώ. Αν ανοίξει την πόρτα, τι πιστεύεις ότι θα είναι κάτω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Εντάξει, ναι, δεν το ίδιο όμως. Δεν ξέρω. Αν λοιπόν σου έλεγα άνοιξε την πόρτα και πήδα. Άνοιξε την πόρτα και πήδα. Και από κάτω εγώ το έχω βάλει αυτό πάνω σε ένα βουνό, δεν ξέρω τι, και σε παίρνει και σε τρώει μαρμάκα κάτω και πέφτει 10.000 πόδια και σκοτώνεις. Εάν δεν γνωρίζεις, το μόνο που πρέπει να μπορείς να κάνεις σαν άνθρωπο είναι να πιστέψεις. Και εκεί βασίζονται εγώ πιστεύω. Μπορεί. Αλλά εγώ πιστεύω βέβαια ότι στηρίζονται και η Μωαμεθανική και όλες και η δικιά μας θρησκεία μιλάνε για παράδεισο, κόλαση, για μετά. Για μετά, ναι, για να υπάρχει, για να υπάρχει ένα πλαίσιο πάνω στη γη, αλλιώς θα ήμασταν αχαλιναγόγοι. Χωρίς καλλιναγόγοι. Να σου πω ότι λίγο αριστερά από τη Μυξίδα βλέπω ότι βλέπω την Ικαρία. Ναι. Κάνω λάθος. Όχι, σωστός. Ικαρία, κάπου ο Πάπας. Θα περάσουμε... Αφήσαμε τώρα λίγο δεξιά μας Ρήγνια και, ναι, και Δήλο. Να τη Δήλο. Αριστερά μπροστά είναι η Μύκονος. Ναι, ναι. Αυτή από κάτω εδώ είναι Νάξος και δίπλα της Υπάρος. Τι ωραία ρε παιδί, Παροναξία που λένε οι καπετάνοι μας. Έτσι περιγράφουν τα ταξίδια τους. Νάξο Παροναξία, Κάσο Καρπαθία, έτσι τα λένε. Άριο, απίστευτο. Και έχω περάσει και άλλη φορά βέβαια που τα είδαμε όλα έτσι. Τρομάξαμε να φτάσουμε στην Τίνο. Λοιπόν, η Σάμος που έχει ένα βιβλίο, έτσι. Η Σάμος μπορεί να μην έχει. Είναι δυνατόν να μην έχει. Και το καρτελάκι το ωραίο. Αυτό λες. Δικό στο αεροπλάνο. Δικό στο αεροπλάνο. Άμα το είχα σπίτι μου αυτό δεν θα έκανα δουλειά, 3.75. Όλη μέρα τα πέταγα. Θα βάλω ένα ADF, βλέπω και ένα ADF. Έχεις βγάλει πορεία για φούρνους τώρα που καταλαβαίνω, έτσι. Κατευθείαν για Σάμο έχω βάλει. Α, για Σάμο. Θα περάσει πάνω τους φούρνους, ουσιαστικά. Σάμος και η Σάμος έχει 116.60. Πού είσαι το άστημα, το λες. Και θα πάρω και στο DNA να βάλω 116. Παρακολουθώ εσένα και πρέπει να έστειψα λίγο δεξιά ή κάτω λάθος. Ναι. Είσαι πολύ way too low, far, που λένε και τους άξονες. Λοιπόν, Σάμος... Θα το επαναφέρω ρε φίλε, εντάξει, να. Μην τρελαίνεις, όρισε. Λοιπόν, 111.60. Είμαι καλύτερα τώρα. 111, δεν σε παρακολουθώ. Α, sorry. 160. Κοίταξε τη γραμμούλα τη Ρος. Ναι. Εδώ πρέπει να πάμε από εδώ. Να πω ότι προηγουμένως πήρα το φέλο από τον Άρη στη Σάμο για να τηρήσω ακριβώς την διαδικασία. Θα δεις από το κινητό τι ώρα το πήρες. Δεν τον πήρα. Μπράβο. Δεν τον πήρα από το. Φύγαμε λίγο μετά όμως. Φύγαμε αμέσως εκείνη την ώρα. Δεν τον πήρα για άλλο λόγο γιατί δεν θα μπορούσα να το πάρω τώρα. Υποτίθεται ότι μέσα στο πλάνο δεν παίρνει τηλέφωνο. Παγορεύεται. Κοίταξε να δεις. Υποτίθεται. Δεν παίρνει τηλέφωνο γιατί. Επηρεάζει κάποιο όργανο ηλεκτρονικά. Επηρεάζει. Όταν εκπέμπει, μπορεί να μπει μέσα στα ακουστικά σου και τη στιγμή να μιλά και να ακούσει παρεμβολή. Μόνο αυτό. Δεν είναι. Να είναι αυτό δεν πειράζει.
Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τότε γιατί δεν φοράνε ακουστικά οι επιβάτες στον αεροπλάνο, γιατί λέει ο πιλότος ότι βρίσκεται τα κινητές. Γιατί μπορεί να μπει, γιατί μπορεί, σου είπα, από όλες αυτές τις κεραίες. Να μπει στα δικά του ακουστικά. Να μπει και να το κάνει παρεμβολές. Αυτό είναι μόνο. Δεν είναι. Δεν μπορεί να ρίξει ένα αεροπλάνο. Ναι. Γιατί, όχι, αλλά. Δεν το έχω ακούσει. Αφήνεται να εννοήσει ο κόσμος ότι κάνει κακό σε κάποιες θέσεις. Άκου. Ναι. Έχω μπει, ας πούμε, δεκάδες φορές αεροπλάνα επιβατικά. Και βγαίνω, ας πούμε, με το GPS μου. Περνάει η τύπη, μου λέει, παρακαλώ, χρήστε τη. Ναι. Λέω, είναι δέκτης. Δεν είναι κομπή. Δεν είναι κομπός, είναι δέκτης. Ναι. Σας παρακαλώ πολύ και λοιπά, λέω, σας παρακαλώ, επειδή θα την καταγράψω. Ναι. Ενημερώστε τον κυβερνήτη ότι έχω πίσω έναν άνθρωπο και... Λέω ότι δεν ενοχλεί αυτό που έχει. Ναι, θα ήταν να μην τη χάσουμε τώρα τη διαδρομή. Ναι. Και όταν γύρισε η γυναίκα και μου είπε, κανένα πρόβλημα. Εντάξει, δεν ήξερε. Η γνώση της ήταν μέχρι εκεί, δεν ήξερε λεπτομέρειε. Εντάξει, πλέον και το iPad που έχει, το βάζει σε λειτουργία πτήσης, το GPS που είναι. Ναι. Μπορεί να το κλείσει. Σωστά. Ο δείχτης του καύσιμου κατέβηκε. Ναι. Το μασουλάμε το καύσιμο, ε. Το μασουλάμε, αλλά θα μας τάσει κανονικά. Δηλαδή, γιατί το κάνεις κλικ, αλλά κανονικά πρέπει να κατέβουμε τώρα, καταλαβαίνω εγώ. Θα μας τελειώσει. Όχι, όχι. Ξεκινήσαμε μη μισά, τώρα εντάξει. Οριακά θα φτάσουμε. Αλλά τα μασουλάμε, ναι. Πάντως να πούμε ότι το αεροπλάνο δεν καίει τα καύσιμα που καίει ένας κάπως. Είναι πολύ λιγότερο. Έτσι. Το συγκεκριμένο πρέπει να είναι ανεπατόμενο. Πόσα λίτρα παίρνει. 8, ανάλογα τις δεξαμενές είπαμε και στην αρχή. 8 λίτρα το μιλί. 8 λίτρα το μιλί. Όχι, όχι, όχι. 8 γαλόνια την ώρα νομίζω. 8 γαλόνια που σημαίνει. Απογείωση και... 8 γαλόνια. Είναι 4,5 λίτρα το γαλόνι. 4,3 πόσα. 4,5 πες. Δεν σου λέω εγώ, είναι πολύ λιγότερο από ένα σκάφο. Πολύ λιγότερο. Πού νομίζεις ότι πας με 4 γαλόνια μέσα. Είναι ένα παρεξηγημένο μέσο. Ε, ναι, και είναι και ένας τρόπος να ιντρικάρουν και να χτυπήσουν οι φτωχοί που δεν μπορούν να τα αγοράσουν αυτοί που τα έχουν. Και καλά, ας πούμε, έχεις αεροπλάνο, είσαι πάπου. Κάποτε... Δεν μιλάμε για τζέτ. Γιατί το jet set, ας πούμε, της υψηλής κοινωνίας έχει τέτοια αεροπλάνα, τα πιο πανάκριβα, έτσι. Καλά, ναι. Εκεί πρέπει να υπάρχει υποδομή για τη συντήρηση. Αλλά ένα τέτοιο τύπο αεροπλάνο, δηλαδή Piper, Cessna και τα λοιπά, δεν είναι κάτι που θα πλησιάσει. Έτσι όπως είναι δυστυχώς η νομοθεσία και από ό,τι έχω ακούσει, πρέπει να κάνεις άλλες μεθοδεύσεις για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις. Πρέπει να το βάλεις σε ένα σύλλογο, σε ένα αεροπλανικό σωματείο. Υπάρχουν λύσεις, γιατί ως γνωστό στην Ελλάδα απαγορεύονται όλα και επιτρέπονται. Έτσι. Και αυτή είναι μια γνωστή βραχονισίδα για όσους πετάνε και πορεύονται. Κάπου εδώ τριγύρω μας πιο νότια βέβαια. Πιο ακριβώς δίπλα μας και νότια είναι η Κυραρίνη, Κινάρος. Το είδα το βιντεάκι. Αγαπημένο νησί, έχω πάει. Το νησί του είναι αγαπημένο γιατί συνδέει συναισθηματικά με τον κόσμο που έχει πάνω. Ποιο κόσμο. Παλιά είχε δύο ανθρώπους, μετά ξανά είχε δύο ανθρώπους και τώρα έχει μείνει ένας. Η Ραρίνη και ο γιος, ο Γιώργος έρχεται από και που έχει κάνει παρέα κάποιες μέρες. Τώρα λείπει η Ραρίνη στην Κάλυμπο και είναι κάτω στο νησί μόνο στο Γιώργο. Δεν το εγκαταλείπουν, είναι πρόσημή τους. Είναι μεγάλη υπόθεση να υπάρχει ψυχή πάνω στο νησί. Σημαία, κάποιος θα ήταν αμφισβητούμενη περιοχή όπως και τα ίδια. Είναι έτσι που περιμένουν οι άλλοι με το πιστόλι απέναντι. Αμοργός δεξιά. Πέρα. Ναι, Αμοργός. Άλλο φοβερό νησί. Από την από εδώ μεριά είναι και το φημισμένο και τρομερό μοναστήρι της Παναγίας Χωσοβιώτισσας. Έχεις πάει εκεί. Συγγνώμη, ενεργοποιήθηκε το ATF. Α. Μου έδειξε για την συχνότητα 3.75 ότι πάμε για εκεί. Πολύ ωραία. Έχω κάτι οξύμορο, ας το πούμε τώρα έτσι. Δηλαδή έχω ADF, βέβαια δεν έχω DME, αλλά είναι επειδή προφανώς είναι μπροστά το βουνό. Μάλιστα, γιατί... Θα πρέπει να σηκωθούμε κι άλλο απάνω. Ναι,
γιατί εκπέμπει και αυτό όπως το VHF κατά κάποιο τρόπο, έτσι. Να σηκωθούμε. Δεν έχω, εσύ κάνει. Θα πάρουμε 2500 μόνοι μας. Μόνοι μας, ναι. Απαγορεύεται κάποιο. Πρέπει να ρωτήσουμε. Να ρωτήσουμε. Πρώτα μου, έτσι κι αλλιώς κοιμάται ο πύργος. Ναι. Θα πει πηγαίνει να πηγαίνει πρώτα. Θα βλέπει όνειρο. Σηκώθηκε. Λοιπόν, φουλ στοιχεία μέσα. Ταχύτητα την κάνουμε άνοδο. Άλλαξε ο ύφος αμέσως, ε. Ναι. Γιάζια. Το ύψος το κάνουμε... Ταχύτητα την κάνουμε ύψος. Ναι. Τον άρο. Εδώ μιλάς για το ψηλό βουνό στην Ικαρία, δεν είναι χαμηλό. Ναι. Στα 2.500 πόδια. Θα ανέβουμε 3.000 για να βλέπουμε και πιο ψηλά πραγματάκια. Ναι. Γιατί στα 2.500 πόδια δεν νομίζω να είσαι πιο ψηλά από το... Ικαρία, μπορεί και να είσαι. Θα σου πω. Πάμε εδώ απάνω. Κάνουμε in. Όχι, λογικά δεν είναι πάνω από τα 2.000 μέτρα με τίποτα, αλλά λέμε. Άμα δεν είσαι. Εδώ ας πούμε βλέπω έχει 2.926 πόδια. Ναι. 3.000. 2.926, 3.000. Άρα πήρα πάμε λίγο δεξιότερα. Ας πάμε 3. Ναι. Θέλω να θες να περάσουμε από πάνω ακριβώς. Όχι. Και να το σκίσουμε. Δεν υπάρχει. Στη μέση. Δεν υπάρχει. Άρα το σύστημα του δίνει παραμέτρους, δηλαδή του λέει με αυτή την ταχύτητα που πας, έτσι που δουλεύει ο κινητήρας, ναι. Θα σου βάλω και θερμοκρασία που θα έχει κανονικά. Ναι. Λάδια, ιστορίες και τέτοια. Και είναι κάτι εταιρείες οι οποίες έχουν πάρει το 172, όχι δυστυχώς το ΜΑΕΚ, το SPI, το Σιέρα Μπαμπά, και του έχουν βάλει μέχρι φάουλινγκ στα μπουζία, αλλά δηλαδή αν περιμένεις. Ναι. Και εδώ βέβαια μπορούμε να βάλουμε διάφορα ότι έχει αρκετές ανοχές, ότι δεν είναι καινούριο. 3.000, ας πάμε 3.500. Ότι δεν είναι καινούριο και έχεις μερικά πραγματάκια. Και είναι εντυπωσιακό. Βάζεις τις ώρες σου, αλλάζεις τις μπαταρίες. Αν ας πούμε μιζάρεις και δεν παίρνει μπροστά, βλέπεις ότι η μπαταρία σου χαλάει. Πρέπει να πας να την αλλάξεις, να κάνεις. Δηλαδή μπαίνεις και στη διαδικασία τη συντήρησης. Κάτσε κοιμάται τώρα, έτσι. Ναι, κανονικά. Δηλαδή δεν μπορούμε να δούμε, να τσεκάρουμε αν τόση ώρα η κάμερα τραβάει και έχουμε ήχο. Ή τραβάμε στον του Καραγκιόζη. Φαντάζεσαι. Να βγω λίγο έξω να πετάξω. Να δω τι γίνεται. Να βάλω ένα σύμπτωτο και να βγω. Πάθαμε. Βρε Σοκράτη. Δεν μου είπε ξενύχτησε χθες. Ελπίζω να είμαστε τυχεροί και να τραβάει η κάμερα. Έχουμε ύψος, ναι. Έχουμε ύψος, όπως βλέπεις τώρα, άλλαξαν και τα στοιχεία. Τώρα που σηκωθήκαμε απάνω, πρέπει να... Να δούμε. Να ρυθμίσουμε και το μείγμα. Βλέπεις, αυξάνονται οι στροφές. Αυξάνονται, μόλις πάνε να πέσουν. Εγώ εδώ κοιτάω τώρα. Οπ, πέσανε στροφές. Μέσα. Και έτσι κάνουμε τη ρύθμιση στο μείγμα ώστε να έχουμε πιο ομαλή λειτουργία του κινητήρα. Μπροστά και αριστερά λοιπόν η Ικαρία. Κάμπο Πάπας, ένα από τα πιο ανεμοδαρμένα μέρη του Αιγαίου. Από πίσω από τον Καβοπάπα είναι το Κακινάγρι, ένα γραφικό ψαροχώρι που είναι το λιμανάκι της Παρηγοριάς, όπως το λέω εγώ. Να ταξιδεύει κανείς και περνάει από το πέλαγος. Με κακό καιρό πάει και κουρνιάζει εκεί μέσα και πάει και πίνει την πυρίτσα του και τρώει λίγο το χαμποδάκι του κλπ. Και συνέρχεται και λέει ζω. Είμαι άνθρωπο, ζω. Απέχουμε τώρα, εγώ βλέπω εδώ 16 ναυτικά μίλια από την Κομία. Τώρα που τριμάραμε και βάλαμε το κινητήρα σωστά, βλέπουμε ότι και οι επιδόσεις αρχίζουν και γίνονται πάλι πραγματικές, γιατί αλλάξαμε ύψος.
Βλέπουμε βέβαια και η θερμοκρασία πάλι έπεσε εδώ πιο πολύ. Δηλαδή... αυτός ο κινητήρας είναι ατμοσφαιρικός κινητήρας, έτσι. Ναι, δεν είναι. Άρα λοιπόν, αφού είναι ατμοσφαιρικός, έχει ένα περιορισμένο ύψος που μπορεί να πας. Βεβαίως. Μέχρι 2.500 μέτρα περίπου. Μέτρα. Ναι, είναι 15-17.000 πόδια, κάτι τέτοιο. Δεν πάει πάσο κάπου εκεί. Όχι. Δεν δουλεύει πια ο κινητήρας. Όχι. Έχει πρόβλημα. Αυτό, μα και τώρα γι' αυτό κάναμε τη ρύθμιση. Ναι. Τώρα είναι σαν να ήρθε ο Γιάννης Αποστολίδης, ας πούμε, από πίσω. Με το Κατσαβίδι. Το Γιάννη, ναι, ναι, και έκανε, ρύθμισε το μείγμα. Γιώργο μου, πού πετάς έτσι. Πού πετάς, παιδί μου, πού πας με τέτοιο μείγμα. Ναι, πού πας με τέτοιο μείγμα. Κάτσε να σου αλλάξω το μείγμα. Ο Γιάννης έχει μεγάλη πλάκα. Το ξέρω το Γιάννη, εγώ προτού το γνωρίσω από την αεροπορική οικογένεια. Ξέρουμε τα μηχανάκια. Ναι, ναι. Από τότε που πρωτοαγόρασα μηχανάκια. Και εμείς έτσι το ξέρουμε. Πολλά χρόνια. Και εμείς έτσι το ξέρουμε. Αγοράσαμε το πρώτο μας παππί από τον Γιάννη. Ναι. Βέβαια ήταν μαζί με ένα ξάδελφο του πατέρα μου. Μηχανική αυτό. Όταν ήρθε η ώρα για το δίτροχο, είπαμε από εκεί. Οπότε δεν το ξεχάσω ποτέ σε ζωή αυτό. Η Τσιρίκη, όπως και δεν καταλαβαίνω τι έκανε τότε ο πατέρας μου. Τι εννοείς. Για να πάρουμε μηχανάκι. Εγώ τότε ήμουν 14 ετών, έτσι. Α, για να το οδηγάς εννοείς. Νόμιμα δεν μπορούσες. Όχι, έβγαλα στα 16. Στα 16, ναι. Έβγαλα στα 16. Έβγαλες τις τροχέας. Ναι, όχι το άλλο. Στην Γλυφάδα. Από τα 50 κιλικά, από τα 50 κιλικά και πάνω θέλεις κανονικό. Ναι, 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 50. Βγάλαμε τότε το δίπλωμα, δεν το ξεχάσω ποτέ. Ήρθε το κουτί, Charlie 50, το μηχανάκι που λέει το δεκάβολτο. Ήρθε η κούτα, την ανοίξαμε, εγώ την άνοιξα δηλαδή, και τη συνομολογήσαμε απ' έξω από το μαγαζί του Γιάννη, στο Μοσχάτο τότε. Εμένα το πρώτο μηχανάκι ήταν ένα Honda CB 50, με το μακρόσυρο του δεποζιτάκι. Ναι. Και δεν είχα κλείσει ένα μήνα, το πλήρωνα με γραμμάτια τότε, γιατί δεν είχα, ήμουν στην αρχή της καριέρας μου με την καπετάνησα, είχα πρώτο παντρευτή. Και το πήρα από τον Αβιέρη, το μηχανάκι, και το είχα με γραμμάτια. Και μια μέρα λοιπόν έπαιζε ο Ολυμπιακός Λεύσκη για το κύπελο βαλκανικό υπήρχε τότε. Και ήταν στα σπίτια όλοι, βλέπαν και ξακατεβαίνω μετά και το είχα κλειδωμένο με αλυσίδα που το πήραν. Καινούριο. Και πήγαινα και πήγαινα το γραμμάτιο στο Γιάννη. Όχι, τραγικό. Και του λέει: Τι είναι σου κάνει, Ρεσί, πάνω μου λέει: Αλλά το μηχανάκι να μην πάρω τα λεφτά. Να τα πάρει, πάνω τίποτα. Πάρ το γραμμάτιο. Φοβερό, έτσι. Φοβερό. Τι ώρα. Πόσο κοντά τώρα που είμαστε στην Ικαρία. Είμαστε, απέχουμε 10. Ναι, αυτό λέω, όχι, το βλέπω και στο δόσμο. Ζωντανά, υποτίθεται ζωντανά. Είσαι εκεί, στα πλάγια κοιτάς κανονικά. Ναι, ναι. Εκεί γίνεται η μίξη σωστά. Εμείς τώρα θα πω το εξής. Στην προσπάθειά μας να το τελειώσουμε, το αφήσαμε έτσι. Στην προηγούμενη έκδοση είχαμε μια τεράστια οθόνη, 7 μέτρα. Αλλά είδαμε ότι αυτό δεν είναι ωραίο, γιατί έβλεπες από κάτω και έβλεπες πάνω. Πες μου κάτι μπορεί να γίνει πιο πιστικό αυτό από το ένα πλεξικλάς με λίγο θολό, ας πούμε. Ναι, έχω επιλέξει να έχω τώρα αυτή τη στιγμή ένα μαύρο plexiglass για να έχω εκεί μεγίστη αντίθεση στα μαύρα. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι το βράδυ βλέπεις μαύρο. Ναι. Είναι κάτι πολύ δύσκολο όταν έχεις λευκό πανί. Όποια ώρα στιγμή θέλουμε, αυτό είναι με βίδες, έχουμε τα λευκά δίπλα και γίνεται πολύ πιο φωτεινό, πολύ πιο καθαρό. Τώρα είναι λίγο μπλερ που λέμε, λίγο θαμπό. Αλλά ξαναλέω, εμένα δεν με ενοχλεί αυτό το πράγμα. Όχι, εμένα με ενοχλεί, αν... κουβέντα κάνουμε. Ναι, αν ήταν ας πούμε σε επαγγελματικό χώρο και κρίνονταν ότι ξέρεις κάτι, ναι, πρέπει να βλέπω κάτω ας πούμε εδώ πεντακάθαρα. Δεν υπάρχει εκεί λόγος, τέλος πάντων. Ναι, θα έκανα τις ανάλογες ενέργειες. Δεν είναι. Δεν αποτελεί τροκοπέδι δηλαδή ο τρόπος που θα επιλέξω. Ανησυχείς, Όχι, όχι, ανησυχώ. Απλώς έχουμε κοντά 2 ώρες πτήσεις. Έτσι. Πετάμε 2 ώρες περίπου. Όπως τα πετούσαμε. Ναι, σωστό. Στα Χανιά που είχαμε πάει με τον πατέρα μια φορά, κάναμε 2 ώρες. Στην Καστοριά πάλι.
άλλο σωστικό. Μάντεψε. Τι. Τι. Κάποιος ξύπνησε. Σοκράτη. Ακούς. Πάει μέσα τουαλέτα. Ο πύργος ελέγχου πάει τουαλέτα. Ναι. Να τσεκάρει την κάμερα, ρε, αν τραβάει και αν, αν παίρνει ήχο κανονικά. Μια φορά είχα. Ξεχάσαμε πίσω, δύο ώρες δουλεύει. Έχει ο Κρίστον τραβάει, Ωπα. Θα μου μείνει μόνο η αίσθηση ότι πέταξε. Σοκράτη. Τραβάει η κάμερα. Λέει. Ναι, λέει. Κανονικά και ήχο, ε. Όχι, όχι, όχι. Ο πύργος ελέγχου ελάλησε. Κανονικά όλα, τα πάντα όλα. Καθρέφτησε. Κάθε πολύ ωραία. Πιο πάνω ο Άγιος Κύρκος. Το λιμάνι, πιο πάνω. Και βλέπεις σε πραγματικό χρόνο τα στοιχεία του χάρτη όπως τα βλέπω γύρω μου, έτσι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι, ναι, ναι. Αλλά όπως λέω πάντα, τουλάχιστον στη θάλασσα, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει με τα GPS του αέρα, να το έχετε μόνο συμβουλευτικά το GPS. Ναι. Το λέει και πάνω του, τώρα που ανοίγεις το GPS, έχει μια πρώτη ένδειξη που λέει το εργοστάσιο, μη στηρίζεσαι σαν πρόβλημα. Γι' αυτό θα ξέρετε την απειλία. Α, μπράβο. Α, δείχνουμε. Κάρτης. Μην κοιτάτε τώρα που δεν βάλαμε τις συχνότητες κλπ. Καλά, εντάξει. Υπάρχουν όλα γραμμένα. Κάρτης. Και έτσι οφείλει να γίνεται ο σχεδιασμός μιας πτήσης, έτσι. Θυμάμαι μια φορά σε ένα. Γιατί μας ακούνε. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Κάποιος θα βρεθεί να δει τώρα. Όχι, δεν φυσικά. Σε αυτό άσε εμένα. Όταν πρόκειται για πορείες, κάρτες κτλ. Άσε εμένα. Ξέρεις, κάποτε μια κουβέντα που κάναμε σε ένα φόρουμ. Είχαμε αυτή τη συζήτηση. Δηλαδή, κατά πόσον είναι απαραίτητο τελικά το GPS ένα σκάφος ή δεν είναι. Εγώ του είπα, καλό είναι συμβουλευτικά, δεν κάνει κακό. Αλλά μη στηρίζει αυτό. Τι θα κάνει, του λέω σε ένα να μα σβήσει. Ναι, διαχρονικό είναι. Πρέπει να ξέρει. Χάλασε. Πρέπει να ξέρει πού είσαι. Λέει, έχω δεύτερο. Ακούσε την απάντηση. Έχω δεύτερο, άκου απάντηση. Και αν η βλάβη έρχεται από δορυφόρο. Όχι μόνο αυτό. Από satellite. Όχι μόνο αυτό. Και άμα η βλάβη είναι θέμα μπαταρία, δηλαδή δεν έχει σταθεροποιηθεί το ρεύμα και σβήσει το GPS, βήμει το GPS. Δεν δουλεύει. Άμα κοιτάσετε τη σωστή. Τι θα κάνει. Κοίτα. Καληνύχτα. Πάει το GPS. Πάει το GPS. Τώρα. Καληνύχτα. Ναι. Αντιγεια. Έτσι τώρα, αν δεν ξέρει ότι είσαι εδώ, είσαι εκεί, να βγάλει του χάρτε με αυτό, τελείωσε. Έχει λήξει. Έχει συμβεί σε παιδιά που φύγαν από τυχείο και πήγαν ψαρά και πήγανε μόνο με GPS. Δεν ξέραν να διαβάσουν την πηξίδα ούτε ένα τυπο χάρτη. Όταν γυρνάγαν σε πίσω μίχλι. Και πηγαίνανε στην τύχη και βρεθήκαν σε σπού. Φτάσανε στη Μυτιλίνη, στη Λέσβο. Και είπανε πού είμαστε. Όχι, δεν είχε GPS, σου λέω. Του χάλασε το GPS και είχε ομίχλη. Και πήγανε στη Μυτιλίνη, στη Λέσβο. Και ρωτάγανε πού είμαστε. Τι να πει από εκεί πέρα. Ενώ ήταν πολύ απλό. Θα είχαν βγάλει την πορεία του στο χάρτη, θα κοιτάγανε την πηξίδα και θα γυρνάγανε. Πρέπει να υπάρχει μία αίσθηση. Η γιαγιά μου ήταν από εσά. Ναι, σαν πιωτσά. Ναι. Όταν ήμασταν μικροί τα γαϊδούρια, τρολάραμε με τη σημερινή εποχή που χρησιμοποιεί η σωρολογία. Ναι. Σέκαμε σαν πιωτσά, οπότε θα πας στη Σάμμο. Χρειάζεις και καλά. Ναι. Άγια γυναίκα, δασκάλα. Άγια γυναίκα. Ξέρεις τώρα, θα εκτεθευτώ κάτι τώρα δημοσίως. Στις τελευταίες της στιγμές, είμαστε γενικά της νοοτροπίας ότι οι άνθρωποι σου πρέπει να φεύγουν από δίπλα σου, όχι δίπλα σε σπίτια. Ο παπάς, ξέρω εγώ, πήγε το σπίτι μου, βάλ' τον εκεί. Σωστά. Γιατί λέμε ότι όταν εσύ ήσουν να, που δεν μπορούσες να εξυπηρετηθείς. Δεν σε πέταξε, δεν σε έβαλε κάπου. Δεν σε έβαλε κάπου μέχρι να γίνεις 10 χρονών και να σε ξαναπάρει. Σου πάθες να μιλάς, εξεσκάτιζε, ακριβώς. Όλα, ναι. Οπότε, δεν το χρωστάς αυτό. Ακριβώς. Άρα λοιπόν λέμε το εξής, ότι όταν η γιαγιά έφυγε από το σπίτι τελευταίες στιγμές, έβλεπε ότι ήταν στην τάξη και έλεγε φώναζε. Γιαννάκη, μην μιλάς. Γιαννάκη, άρχισε το τραδιό σου. Είχε άδεια, έπαθε άδεια. Ή απλώς ήταν. Στον ύπνο του. Κάτι παραμιλούσε, δεν ξέρω. Στον ύπνο του. Ήταν
βράδυ. Στο ύπνο της. Και έφυγε. Φοβερό. Έτσι είναι. Οι άνθρωποι πρέπει να πεθαίνουν στο σπίτι τους. Όχι σε ιδρύματα. Εφόσον υπάρχουν συγγένεις, βέβαια, έτσι. Σαφώς. Θα έρθει τώρα και κάποιος θα πει και συγγνώμη του για το ίδρυμα, πώς θα βγάλει λεφτά. Το ίδρυμα είναι για την περίπτωση που αυτός ο άνθρωπος έχει μείνει μόνος του. Και τότε θα πρέπει να υπάρχει λεγόμενη προμία. Εκτός αν κάνουμε αυτό που κάνουν οι Ινδιάνοι. Κρατική μέρημνα. Καταλαβαίνει ο μεγάλος ότι είναι σε μια ηλικία, παίρνει μια κουβέρτα και πάει στο βουνό και μείνει παιδιά. Τα πιάσαμε όλα στην κουβέρτα. Πολύ ωραία, Να πούμε ότι έχουμε 36,1 ναυτικά μίλια από το κρατηβοήθημα της ΣΑΜΟ, το αεροδρομίο. Κατά 20 λεπτά δηλαδή, οπότε. Ενεργοποιήθηκε αυτό. Εντάξει, πάντως για αεροπλανάκι δεν πάει ιδιαίτερα γρήγορα να πεις, δηλαδή ότι θέλεις χρόνο για να πας κάπου. Με 180 χιλιόμετρα την ώρα, κουλώνεις. 180, ναι, δεν και λίγα βέβαια, εντάξει. Κοντράφοντα. Βάλε τώρα κόντρες και τώρα, εγώ τώρα το συγκρινώ με το φωσφορικό το επτάμενο που πήγαινα στα 70, ξέρω εγώ, για περίπου 35 κόπους περίπου. Είναι πολύ αυτό σε σχέση με εκείνο. Ξέρεις το βιντεάκι θα γίνει μεγαλούτσικο. Δηλαδή μπορεί να μην είναι, ας πούμε, ξέρω εγώ, όσο είναι η πτήση, θα είναι μεγάλο όμως. Και να σου πω την αλήθεια, αδιαφορώ όποιος δεν το δει όλο. Έχω την εντύπωση ότι όποιος το δει όλο θα κερδίσει κάτι. Είπαμε διάφορα πράγματα. Σαφώς. Έτσι, και φιλοσοφήσαμε. Και είπαμε και τεχνικά στοιχεία. Μεγάλη ιστορία. Να υποθέσω λοιπόν τώρα ότι αυτό μπροστά αριστερά είναι η φούρνη. Φίμενα ίσως. Φίμενα πίσω η φούρνη. Και αυτά που βλέπουμε εδώ μπροστά και δεξιά πρέπει να είναι η νήσοι ανθρωποφάγοι. Μικρός και μεγάλος. Ανθρωποφάς, όπως ήταν η ντόπια. Τι κάνω λάθος τώρα. Εδώ πάντως αριστερά μας είναι το αεροδρόμιο της Ικαρίας. Α, αυτό. Στην άκρη στη γωνία. Ναι, είναι πολύ κοντά η φούρνη με την Ικαρία. Η φούρνη πρέπει να είναι αυτή. Αυτό είναι η φούρνη, σωστά. Και αυτά εδώ πρέπει να είναι ανθρωποφάγοι. Είχαμε πάει κάποτε με την ορειτολική εταιρεία, εγώ με σκάφος, με ναυλώνανε. Τι με ναυλώνανε, τίποτα δεν έπαιρνα στην ουσία, γιατί τόσο μεγάλη η λόξα που τα κάψουμε έπαιρνα. Και ψάχναμε πουλιά άγρια, δηλαδή τύπου αιγιόγλαρους, αρτέμιδες, τέτοια πράγματα. Τι ηρεμία, και πόσο καλά πριν να τα έχεις με τον εαυτό σου. Πολύ, πολύ, πολύ. Τρελνόμουν να πηγαίνω μαζί τους και να μετράμε, να μετράμε πουλιά στα νησιά, στα ξενονησιά. Μπροστά μας η Σάμος. 9.27 είναι ο διάδρομος. Φάνηκε. Φάνηκε τώρα. Φάνηκε η Σάμος. Και αυτή πολύ κοντά. Ένα από τα πρώτα ταξίδια που θα κάνω, άμα θα πάρω το φουσκωτό, αν το πάρω τελικά με το καλό, θα είναι να έρθω σε αυτή την περιοχή εδώ. Έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα μέρη και πολύ καλούς φίλους να δω και να... Παρούσα στο ψάρεμα, το έχω κάνει βίντεο που έτρωγε τα ψάρια. Πάμε από τα δίχτυα. Δεν διανοείσαι. Και τι πέσανε βέβαια στο βίντεο από κάτω, κάποιοι έτσι υπολόγοι με τη σφραγίδα. Το καημένο το ζωάκι, το μισή σε αυτό. Ναι, λέω ρε παιδιά, αλλά το νησί δεν είχε φώτιες. Κάποιοι υπολόγοι ήρθαν και τις πετάξανε. Ήταν αλλού οι φώτιες. Κοίτα, η φώκια και το κάθε ζώο στον πλανήτη πρέπει να έχει αντίπαλο δέο. Διαφορετικά εξαπλώνεται τόσο πολύ. Είναι σχεδόν κοινό από τον άνθρωπο. Πόσοι, ο γύρω μου πήρε τα 8 δισεκατομμύρια που έχουμε περάσει. Γιατί δεν έχουμε εχθρού. Μεταξύ μα πρωτονόμαστε. Καλά, φτάνουν. Φτάνουν. Λοιπόν, η φώκια λοιπόν η οποία δεν έχει εχθρού, έχει τη φάλαινα ίσω ενδεχομένω, το καθαρί, ξέρω εγώ τι. Πήγα και τη ρίξανε τώρα στου φούρνου, δεν έχει κανένα νεκρό. Και πά, και αυτή η κακομέρα θέλει να φάει. Και ταράζει του ψαράδε, οι οποίοι δεν παίρνουν από ζημίω για τα δικαίωμα. Ενώ είναι στο Υπουργείο Αγροτική Ανάπτυξη, έτσι.
οι αγρότες, άμα συμβεί μια πλημμύρα, μια θεοπηνία, παίρνουν αποζημίωση και τα. Κάποια αποζημίωση. Ναι. Αυτοί δεν παίρνουν τίποτα, δεν του αναγνωρίζει. Ότι τα δίκαια του που κάνουν, ξέρω, κάποιες χιλιάδες. Υπάρχουν και άλλοι αγρότες του ΚΑΠΑ. Ναι. Πολλό. Ναι, ναι. Να. Ναι. Οι οποίοι είναι με τα τζιπ και παίρνουν και αυτοί. Ξέρω. Μην μου λες τώρα, εντάξει, ξέρω. Δηλαδή ο πραγματικός μπορεί να μην παίρνει και κάποιος. Γιατί φοβάσαι να πεις αγρότες του Κορονακίου, πες του τι. Και κάποιος άλλος να παίρνει. Τι λέω αγρότες του ΚΑΠΑ, του Κορονακίου, πες του την τροπή. Με τζιπάρες κυκλοφορούν και είναι αγρότες οι πολλοί. Εντάξει. Για να έχουν αφορολόγητα αυτοκίνητα. Έχω δει και αγροτικό μηχάνημα τέτοιο, ε. Να κοίτας. Αγροτικό μηχάνημα. Όπω θέματα που πιάσαμε, τι πίστα να φύγει, παιδί. Σε καμιά πίστα δεν έχουμε να λύσει πολλά θέματα. Κοίταξε, η αλήθεια τώρα είναι η εξής, ότι είμαστε χαλαροί, γιατί είμαστε στα ψέματα. Είμαστε χαλαροί. Εγώ, αν πέταγα πέρα, θα ήμουν σφιγμένος. Σε λίγο θα ήμουν πολύ σφιγμένος. Γιατί και αποφεύγω τα αεροπλάνα, γιατί πώς πετάω. Προτιμώ το καράβι. Σύμφωνα με, με τις στατιστικές, λέει, είναι το πιο ασφαλές. Ναι, αλλά τι γίνεται, άμα συμβεί με τη στατιστική 1 και πέσει, δεν πτώνει κανένα όμω. Δεν πτώνει. Εντάξει. Τέλος. Μου λέγε ένα εκπαιδευτή, Γιώργο, όταν πετά συνέχεια θα λες. Να το ρίξω. Σαν για αναγκαστική. Ναι, ναι. Εκεί είναι καλά. Αν σου πει τώρα κάτι. Και συνέχεια βέβαια τσεκάρουν όργανα, πλάσμα κλπ. Στροφές θερμοκρασίες. Τώρα κάποιος που έχει βέβαια την εμπειρία και έχει όλους τους χάρτες του εγκεφάλου κλπ. Κάθεται κάτω στο δρέσος που είναι ο οποίος του εγκεφάλου. Βάζει τα συμβουλάκια του, τα βάζει, τα τραβάει. Κάτω τους υπολογισμούς, φτιάχνει το χάρτη, ναι. Κάνει το ταξιδάκι το όμορφο. Τώρα εμείς είμαστε λίγο... Μια χαρά το κάνουμε. Εντάξει. Συμβιάτη, μια χαρά. Δεν βάζουμε τις επικοινωνίες. Εντάξει, τώρα, εντάξει. Ας βάλουμε 24-10 που είναι το απρόψη του τέσσερα. Είπαμε τώρα, μην τρελαθούμε κιόλα. Εκεί είμαστε που είμαστε και λοιπά και στην θέση μας. Το θέμα. Και τώρα αυτός μας γυρίζει στο Σάμος. Στο 129-85. Βλέπω τώρα εδώ, 129-82-87-85. Τσακ. Σου δίνει ένδειξη του άνεμου από εδώ, δηλαδή από τα όργανα. Δηλαδή έχει κάποιο τι κατέβησε και άνεμος. Αυτό θα το καταλάβεις. Είστε δεν λέει ο πύργος ελέγχου. Τα στοιχεία του ανέμου θα στα πει. Για το διάδρομο. Εμείς επειδή δεν έχουμε πύργο ελέγχου τώρα και επειδή ξέρουμε ότι είναι νοτιάς. Εμείς είμαστε επιφραπτείς. Μπορεί να δούμε μια φωτιά κάτω και να πηγαίνει. Ναι, καλά, εντάξει. Μπορεί να δούμε το κουρδινέρτιο του αεροπλάνου. Μπορεί να δούμε την ταχύτητά μας και την ταχύτητα του GPS. Ναι, μπορεί κάτι να μας φρενάρει λίγο κοντρά. Ναι. Επειδή το GCAP είναι νοτιάς, έτσι τουλάχιστον είναι από όσο καιρό σήμερα, πρέπει να προσγειωθούμε κόντρα στον άνεμο βέβαια. Οπότε θα πρέπει να πάμε στο βόρειο μέρος τη άμμου. Θα πάω από τη θάλασσα. Από τη θάλασσα, ναι. Ωραία. Το 27 θα πούμε. Ωραία. Να το δούμε έτσι και από το πλάι από εδώ. Να πούμε ότι είναι το 27, έτσι, είναι οι μοίρες. Ναι, 270 μοίρες. Είναι ο λεγόμενος πουνέτης, συγκρότατο ναυτικό, ο δυτικός. Ήταν ένα κείμενο τώρα τι μου θύμισες, ένα κείμενο που τα πήγαινα δημοτικό, έλεγε «Η πουνέντης Λεβάντης», λέει «Τι καιρό θα κάνει, η πουνέντης Λεβάντης». Είναι καμία σχέση, είναι ανάποδα. Είναι ένας και ανατολικός. Ο Λεβάντης είναι ανατολικός. Τι σου λέει ο Ρουφιάνος. Ο Ρουφιάνος λέει ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά. Κάνουμε λίγο, θα το βιάσω λίγο, θα πάω μέσα δηλαδή για να κάνω τη στροφή, θα πάω κατευθείαν τη στροφή. Για να προλάβουμε να παραψήσουμε. Για το ψήσιμο, ναι. Εγώ τώρα μετά θα φύγουμε, θα πάμε σε μία συνάδελφα της γυναίκας μου. Όχι, μπάλα χαλάστρα. Παίζει μπάλα, όχι. Παίζει μπάλα στο γήπεδο. Γυναίκα, σε εθνικού, σε αγώνα δηλαδή, γυναικών. Ναι. Έχω φέρει μαζί μου στη ρίχτα και τέτοια, θα γίνει χαμός. Ωραίο. Εγώ προσπαθώ τώρα να κλείσω ένα ραντεβού με έναν άνθρωπο της ΠΑΕΑΕΚ για να κάνω ένα αφιέρωμα στο γήπεδο. Μεγάλη προσπάθεια. Και επειδή γνωρίζω το σηκώ, επειδή γνωρίζω όμως την γενική αρχηγό της ΑΕΚ, την Αγγελική την Ακάδη, η οποία κατά εντελώς μεγάλη σύμπτωση, την ξέρω από παιδάκι, γιατί ο πατέρας της ήταν φίλος και πελάτης του πατέρα μου στο αεροπλαστείο, έναν σε μια περιοχή δηλαδή, και ήταν και ο
πρόεδρος της ΑΕΚ παλιά Βαρκάνης. Πέθανε φυσικά τώρα, πολλά χρόνια. Και είναι η κόρη του, είναι αρχηγός στην ΑΕΚ, η διευθυντρία. Και ήρθα σε επαφή μαζί της και είπα και στο είδα και της είχα εντύπωση, συγκινήθηκε με το σώμα. Πολύ ξέρω από παιδάκι. Και λέω βάλε κανένα μέσο να κάνω το βίντεο που θέλω. Και μάλιστα το πήγα και πάρα πέρα. Λέω θέλω να μου δανείσετε ή αν δεν μου δανείσετε να αγοράσω μια εμφάνιση σύγχρονη της ΑΕΚ. Και να με επιτρέψει να παίξω λίγο μέσα στο γρασίδι, να κλωτσίσω την μπάλα. Όπως παλιά. Ναι, γιατί εγώ στα 16 μου έπεσα στην ΑΕΚ. Ήμουν στην ομάδα τη δεύτερη, τα αφιδικά. Καταλαβές. Τα θυμάμαι ακόμα. Δηλαδή είχαμε τότε προπονητή τον Σεραφίδη, τον γκολκίπερ της ΑΕΚ. Φτιάχτηκε λίγο, ε. Καθόλου μια χαρά. Πολύ ωραία το κάτσουμε. Απλώς επειδή τα πόδια μου είναι λίγο μεγάλα εμένα. Προσέχω να μην κουπάει στο. Βάλε μπροστά. Στο τιμόνι. Άμα το βάλω μπροστά θα κουπάω πάνω στα. Όχι. Δεν ακουπά. Έτσι. Πάρα φίλε να κοιτάξω. Άμα θέλει, κάνει και ένα κλικ πίσω. Στην πραγματικότητα θα μου άλλαζε έτσι το κέντρο βάρο. Δηλαδή, εγώ θα έπρεπε να ξανατριμάρω. Ναι. Βέβαια, γιατί μου αλλάζει το βάρο πίσω, μου το βάζει πιο πίσω. Ναι. Οπότε, εγώ πρέπει να ρίξω το μουρί κάτω και να τριμάρω. Κλείσα το σκάφο ακριβώ. Κατάλαβα. Ναι. Για αυτού που πετάνε ή πλέον, γιατί κάποιοι άλλοι. Κατάλαβα. Τα έχουν όλα σταθερά. Όλα και... ναι, συντύχει. Ναι. Έχει το, πώς λένε, το χειριστήριο σε μια συγκεκριμένη θέση. Δεν πιάνει καθόλου χειριστήριο. Έχει καιρό έξω, έτσι. Λέω εγώ τώρα και τη θάλασσα. Και πάει. Ξαφνικά έχει ένα κύμα, η μαμά που λέμε το κύμα, και τρώει μία, ξαφνικά ένα άπειρο. Αυτοί που είναι μέσα και ταξιδεύουν μαζί του. Η άσκητη είναι η. Α μην το πω τη λέξη, τι είναι. Υπάρχει μια πολύ ωραία όμως. Οι καζοβονιάδες, να μην το πούμε μαλακά. Όχι, υπάρχει μια πολύ ωραία, γιατί είπαμε ότι μπορεί να είσαι ευγενικός και αγενής με τον τρόπο σου. Ναι. Άναυτος. Α, καλά, αυτό πάει, αυτό πάει μακριά. Είναι βαριά κουβέντα βέβαια. Αυτό πάει μακριά. Για κάποιον που είναι στο τιμόνι και τον πει άναυτο, είναι βαριά κουβέντα. Αυτό πάει μακριά. Αυτό και... να το καταλάβει ο άλλος. Έχω πάρα πολλά παραδείγματα άναυτων. Πάρα πολλά. Οι οποίοι επειδή πήραν ένα σκάφο δεκάμετρο και έχει πίσω δύο μηχανές, νομίζω ότι τα μάθαν όλα. Και κοιτάνε μετά το χάρτη, άμα του βγήκαν πεντάρι, δεν ταξιδεύουν, δεν φοβούνται. Βέβαια, καλό είναι να υπολογίζει τον καιρό, δεν σου λέω να μην τον υπολογίζει. Αλλά φοβούνται να πάνε μέχρι την Αίγινα, έτσι. Και άμα σε δουν σε ένα με ένα πεντάμετρο και πα περάσει το Αιγαίο, ναι. Ανοίγουν τα μάτια του έτσι, σαν το. Λοιπόν, μια φορά είχαμε πάει. Και δεν ταξιδεύουν αυτοί πολύ GPS, μόνο με GPS. Με κάτι συναδέλφου. Εκεί όμω το χρειαζόμουν εγώ. Πήγαμε στη Λέρο. Άλλο αγαπημένο νησί. Ρίχνουμε το βαρκάκι, το λιμάνι. Σαλακί. Από την Παρδονιά, το λιμάνι. Από την Μαρίνα. Και φεύγουμε για εξορμήσεις. Και πήγαμε στη... Θέλαμε να πάμε στο Γιατόπουλο τότε, τη Ροζ Βίλα. Στην Υψούς. Ήμασταν 4 άτομα. Παιδιά, όπως βλέπετε, δεν βλέπεις τίποτα. Ναι. Δεν μπορούμε να φύγουμε έτσι. Αλλά είχα τότε εγώ το μικρό το ρουφιάνο μαζί. Τον βάζω, λέω, ναι, έρχεστε να δουλεύεις όλη τη διαδρομή. Πήγαμε, γυρίσαμε. Και κάποια στιγμή στην επιστροφή, όπως πήγαινε εγώ τώρα με 19 κόμπους, ακούω το καράβι. Ήταν από πίσω μου. Συνομίχτη, το μόνο πράγμα που μπορεί να κάνει είναι να σφυράς. Γιατί μεγεθύνεται ο ήχος. Η χαμηλή συχνότητα ταξιδεύει. Ενώ ο οξύς ήχος. Έτσι, ναι. Αυτό και η χαμηλή συχνότητα ήχου. Λοιπόν, είμαστε 3-500. Αρχίζουμε λίγο σιγά σιγά νομίζω να κατεβαίνουμε. Δηλαδή θα αρχίσουμε να κατέβουμε. Καβάζω. Καβάζουμε. Τουρκία. Τουρκία. Ερντογάν. Πόσο κοντά, ε. Εμείς θα πάμε εδώ πέρα. Εδώ είναι το μικρό άνοιγμα. Και αυτή εδώ πέρα αριστερά μας είναι Σάμος. Προδρομέα και είναι κάπου εδώ πέρα. Ναι, εκεί κοντά στο Πυθαγόριο είναι. Από εδώ είναι το Κουσάντας της Τουρκίας, ένα τουριστικός προορισμός και αρκετά αναπτυγμένο μέρος. Κοίτα τι ωραία ρε.
καθαρή μαρίνα. Ε. Το έχεις βάλει τώρα, μπαίνεις, κατολίσεις και πηγαίνει. Ναι. Πολύ ωραία. Ωραίο ταξίδι. Κάτι παρατήρησα τώρα στα όργανα. Τι? Και αυτό είναι για μένα. Ναι. Για να το δω. Το ρολόι έχει κάνει κάποιες ώρες μπροστά. Παραπάνω από ότι τώρα μου δείχνει το ρολόι εμένα 2:30. Ότι ταξιδεύουμε 2:30 ώρες. Όχι, 2:30 ώρα. Α, ενώ είναι μία παρατέταρτη. Ενώ φύγαμε τι ώρα, 11, 10, κάτι τέτοιο. 10:30 φύγαμε και κάτι, δεν ξέρω. Κάνει 5 ώρες το έχει κάνει. Θα σου πω τι ώρα φύγαμε το τηλέφωνο. Θα δω το τηλέφωνο που κάνα στον Άρη. Είναι ένα θέμα που πρέπει να το δω με το ρολόι, να δω από πού παίρνει δεδομένα. Εδώ λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Αυτή είναι η Τουρκία. Το αυτό βουνό είναι η Τουρκία. Και το μικρό άνοιγμα που υπάρχει εκεί είναι το άνοιγμα που χωρίζει την Ελλάδα στην ουσία με την Τουρκία. Και αυτό είναι το Πυθαγόριο με αριστερά. Και παίρνουμε σιγά σιγά στην τελική για το αεροδρόμιο. Αρχίζουμε την κάθοδό μας, ναι. Να πάμε στο ύψος κυκλοφορίας. Ναι, έχουν βάλει 129.85, τα μιλάμε, τα αυτά, μου έχουν πει ελάτε, προσεγγίστε κλπ. Λοιπόν, τελείως συμπτωματικά εδώ απέναντι μένει μια κοπέλα η οποία είναι ελεγκτής. Ναι. Της έχω πει ρε φίλε. Σάμου. Όχι. Πού απέναντι. Εδώ. Εδώ απέναντι από το σπίτι. Εννοείς από εκεί. Στην πραγματικότητα. Α, και εγώ πού εδώ λέει. Στην ωραία έφυξε κάτι, θέλω να σε ηχογραφήσω και να έχω έτοιμα μηνύματα και από πίσω να τα παίζει έτοιμα. Ωραίο. Φίλε, έχω τόσο παρασυρθεί που δεν κατάλαβα όταν έχω πει εδώ. Τι εννοούσε. Νόμιζα πως έλεγες εδώ πέρα, σαν λέει κάποια γνωστή σου. Και τι ωραία τώρα που μπαίνουμε. Φοβερό. Πάρα πολύ, πραγματικά πολύ ωραία. Πάρω τον Άρη το ένα τηλέφωνο για το που μας βλέπεις, πετάμε πάνω από το Πυθαγόριο. Ναι, ναι. Αν και αυτός μένει στη χώρα, λίγο πιο πάνω, η χώρα. Έχεις τώρα μια αυτή να το κατεβάσεις, σωστά, ε. Βέβαια. Μα πρώτα απ' όλα πρόσεξε να δεις. Να μην βγεις έξω το αεροδρόμιο, δηλαδή. Ναι, γιατί έχει αξία τώρα το βίντεο. Ναι. Εκεί που μιλούσαμε συνέχεια τώρα. Τίποτα. Ναι, γιατί πλησιάζει στο δύσκολο σημείο. Αρχίζουμε και βλέπουμε. Ναι, ναι. Μήπως δούμε κανένα αεροπλάνο. Μπορεί τώρα αυτό εδώ μας έχει βάλει κανένα αεροπλάνο μέσα. Και επειδή δεν έχουμε μιλήσει πραγματικά με τη Σάμου, ναι. Να μας βάλει έναν εκεί να κάθεται. Oh. Αλλά είμαι σίγουρος ότι πρέπει να είναι ένας να μας περιμένει. Πού? Να μας περιμένει στο. Ναι. Ναι, ναι. Άντε, θα μας κάνει και σημειάκια. Ναι. Τι λέτε. Καλό. Αλήθεια, κοίτα πόσο μικρό είναι το άνοιγμα που χωρίζει, δηλαδή το στενό που χωρίζει τη Σάμου από την Τουρκία. Ο λιμπότας μας. Νίξει μέσα.
γενικότερα. Εδώ στο GPS το βγάζει. Ένας. Δεν το έχω ενόψει. Να, εδώ πέρα πρέπει να είναι. Κάτι βλέπω τώρα. Το διάλογο εδώ στην αρχή. Θα κάνω τη στροφή μου. Ξέρω τι θα τις κάνουν όλες αυτές όταν κάποτε αποσυρθούν, δηλαδή επειδή χαλάσανε ή επειδή πέρασε το όριο της ηλικίας τους. Πώς θα γίνει η ανακύκλωση, πώς θα φύγουν. Το αεροδρόμιο ήδη το βλέπω εγώ, 45 μοίρες. Ναι, είναι πάνω στη θάλασσα. Ήπως έχω καλό. Όπως είναι και τη Σχίου, όπως είναι και τη Καρφάθου, όπως είναι και τη Κάσου, τα πιο πολλά. Καρχιτών. Βάζουμε τις πρώτες μοίρες. Τώρα είναι ωραίο να δείξει τα φλάσου που κατεβαίνουν. Κατεβάζω και τα άλλα. Ήδη ακούς και τον ήχο από τα φλάψ. Για να δούμε τι θα κάνουμε. Να το Πυθαγόριο. Περιβάλλεται από βουνά, κατάλαβες, γιατί είναι πολύ δύσκολο αεροδρόμιο. Επηρεάζεται από τους ανέμους. Πάβουν. Τέλος. Ωραία. Αξίζει και το πλαϊνά πλάνα τώρα. Τι ωραία. Τι ωραία. Κάτι μέσα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι μας περιμένουν για να παρκάρουμε. Λες, ε. Επιμένεις, μας περιμένουν. Πρέπει κάποιος να μας περιμένει. Το έχεις δει σε άλλη πτήση, ε. Και συνήθως περιμένουν. Να τους δούμε είναι το θέμα. Ο Άρης πού ήρθε να με υποδεχθεί. Να τους. Να, είναι δύο τύποι εκεί. Ναι, τους βλέπω, ναι, ναι. Να τους φωνάζει. Like. Για να δούμε. Έλα, φίλε, δεν γίνεται αυτό. Κάνει, ε? Από πού με θέλει, έχει χειρισμένη πλάτη. Α, σε θέλει από μπροστά του να πας. Από μπροστά. Βλέπεις και έναν άλλον. Εδώ είναι. Ο ένας είναι περιμένει στην μπαταρία μάλλον. Κοίτα να δεις. Είναι κάτι σίγουρο περίεργο. Καλά μωρέ. Μην του δίνεις σημασία, πάτα τον. Αυτό τώρα δεν το έχω προγραμματισμένο, τώρα παίζουμε, έτσι. Ναι, ναι. Κινητήρας, GPS off. Κινητήρας, ανοίξει πίσω και σκούπα ό,τι περνάει, κλείνει. Μάλιστα. Μάλιστα. Τι να πω τώρα. Α, τι να πω, ήταν καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Πολύ ωραίο. Ο τύπος έφυγε τελικά, ε. Πολύ ωραία εμπειρία. Μόλις κλείσαμε, ο τύπος έφυγε. Ναι. Ωραία εμπειρία. Ευχαριστώ για τη δεύτερη φορά φιλοξενία. Να είσαι καλά. Και αν είμαστε καλά, θα πετάξουμε ξανά. Πάμε τώρα για σουβλάκια. Θα διαλέξουμε άλλο, ναι. Να είσαι καλά, Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.